Αγαπητοί συνάδελφοι, καλησπέρα σας. 30η συνεδρίαση, τακτική διαδικτυακή, 25 Νοεμβρίου 2020. Χρόνια πολλά στις Κατερίνες. Δεν έχουμε την τιμή και τη χαρά να έχουμε κάποια Κατερίνα στο Συμβούλιο. Να ευχηθώ σε όποιον έχει να τη χαίρεται. Πριν πάρουμε τις παρουσίες για απαρτία και δώσω τον λόγο για την καθιερωμένη ενημέρωση στον κύριο Δήμαρχο, να σας πω λοιπόν ότι μαζί μας στο Συμβούλιο είναι από την πολιτιστική πρωτεύουσα η κυρία Γεωργία Βουδούρη και ο κύριος Βασίλης Ντόβρος για ένα θέμα που σας έχει σταλεί στα email σας, την οποία σχετική ενημέρωση θα κάνει ο αρμόδιος αντιδήμαρχος πολιτιστικής και αν κριθεί από το σώμα σκόπιμο για τυχόν ερωτήσεις. Λοιπόν, στο σημερινό μας Συμβούλιο παρευρίσκονται ο Ηλιόπουλος Γεώργιος, ο κύριος Κονδύλης Δήμος, ο κύριος Κουκουναράκης Παύλος, ο κύριος Κουρούνης Γεώργιος, ο κύριος Λιάσκος Δημήτριος, ο κύριος Μαυρογιάννης Αθανάσιος, ο κύριος Μίχας Μενέλαος, ο κύριος Μπάρδης Μελέτιος, ο κύριος Παπαγιάνναρος Δημήτριος, ο κύριος Παπάς Λεωνίδας, ο κύριος Εμερτζίδης Χαράλαμπος, ο κύριος Τατάκης Φώτιος Παναγιώτης, ο κύριος Τσουκαλάς Γεώργιος, ο κύριος Ανδρώνης Χαράλαμπος, ο κύριος Κριεκούκης Αθανάσιος, η κυρία Οικονόμου Δέσποινα, η κυρία Ρεντούμη Βαρβάρα, ο κύριος Κώνστας Κωνσταντίνος, ο κύριος Αλεξανδρόπουλος Αντώνιος, ο κύριος Τσίτσος Νικόλαος, ο κύριος Καρποδίνης Παναγιώτης και ο πρόεδρος του τοπικού, κύριος Ιωάννης Γιαννίκος. Λοιπόν, μετά τα παραπάνω έχουμε απαρτία, οπότε μπορούμε να συνεχίσουμε τη συνεδρίασή μας. Στον κύριο Δήμαρχο λόγος για την καθιερωμένη ενημέρωση στο σώμα. Κύριε Δήμαρχε, έχει το λόγο. Καλησπέρα σε όλους. Έχει έρθει ο κύριος Τσουκαλάς. Ναι. Έχει έρθει. Ναι, κύριε Δήμαρχε, μπορείτε να συνεχίσετε. Έφυγε για ένα λεπτό και για να μην αρχίσω τα θέματα προημερησίας διατάξεως, εκτός αν αναλαμβάνει κάποιος από τον ενωτικό να τον ενημερώσει. Ωραία, θέλετε να μέχρι να έρθει ο κύριος Τσουκαλάς να πάμε στο προημερησίας θέμα της ενημέρωσης για να το ξεπερνάτε. Γι' αυτό το είπα. Ωραία. Εάν δεν υπάρχει αντίρρηση από το σώμα, να πάμε στο προημερησίας. Ωραία. Λοιπόν, οπότε δώστε μας λίγο το χρόνο. Κύριε Λιάσκο, παρακαλώ, έχει το λόγο. Ναι, κύριε Πρόεδρε, καλησπέρα σε όλους σας. Κύριε Πρόεδρε, αγαπητοί συνάδελφοι, 1 με 15 Δεκεμβρίου, σύμφωνα και με τα email που σας έχουν σταλεί, θα πραγματοποιηθεί στην πλατεία της Αγίας Μαρκέλας η εγκατάσταση του project των Before Light φωτεινές ηχνηλασίες. Αφορά μια φωτεινή εγκατάσταση που δεν θα παρεμποδίζει τη χρήση της πλατείας. Το project θα παρουσιάσει στο κοινό της πόλης, θα παρουσιαστεί στο κοινό της πόλης στις 21/12/2020. Είναι η μέρα με τη μικρότερη νύχτα του χρόνου. Το καλλιτεχνικό έργο των Before Light έχει εμπνευστεί από τη τεχνοτροπία των ξυστών προσώψεων στο πυργί της Χίου. Για το έργο έχει ενημερωθεί ο πρόεδρος του Συλλόγου Χιωτών, ο οποίος έχει δείξει ιδιαίτερο ενδιαφέρον να τον παρακολουθεί στη διάρκεια της εγκατάστασής του, αλλά και τη συμμετοχή του Συλλόγου όσο το επιτρέπουν οι συνθήκες του COVID. Αγαπητοί συνάδελφοι, οποιαδήποτε ερώτηση θέλετε να κάνετε, όπως είπε ο κύριος πρόεδρος, βρίσκεται εδώ ο κύριος Βασίλης Ντόβρος, εκπρόσωπος της καλλιτεχνικής ομάδας Before Light και η διευθύντρια πολιτιστικής ανάπτυξης της πολιτιστικής, κυρία Γεωργία Βουδούρη. Ευχαριστώ, κύριε πρόεδρε. Ευχαριστούμε, κύριε αντιδήμαρχε. Κάποιος συνάδελφος θέλει να θέσει σχετικό ερώτημα. Λοιπόν, να ευχαριστήσουμε τόσο την κυρία Βουδούρη όσο και τον κύριο Ντόβρο για την παρουσία της. Οπότε ολοκληρώσαμε το θέμα που αφορούσε το Before Light. Μισό λεπτό τώρα να δούμε αν έχει επιστρέψει ο κύριος Τσουκαλάς για να ξεκινήσουμε τα θέματα της προημερησίας. Έλα.
Κύριε Δήμαρχε, κλείστε το μικρόφωνο σας, παρακαλώ. Σε αναμονή λοιπόν του κύριου Τσουκαλά, κύριε Δήμαρχε, να ξεκινήσουμε τον κύκλο πρώιμη ρήσιας από τους επικεφαλείς και να έρθετε εσείς σε δεύτερο χρόνο. Μ' ακούτε τώρα? Σας ακούμε, ναι. Αυτό υποβοηθά τη διαδικασία και το προκρίνεται καμία από μέρους μου αντίρρηση. Ωραία. Λοιπόν, ο κύριος Κόνστας έχει το λόγο πρώιμη ρήσιας. Κύριε Πρόεδρε, μου επιτρέπετε? Παρακαλώ, κύριε Τσιτσό. Νομίζω ότι για τον κύριο Τσουκαλά έχει αξία και η τοποθέτηση των επικεφαλής. Δηλαδή, δεν ακούει τον, θα ακούσει αργότερα τον Δήμαρχο, δεν θα ακούσει τους επικεφαλείς. Εκτιμώ ότι πρέπει να περιμένουμε 5 με 10 λεπτά. Λοιπόν, όσο μπορούμε να ξεκινήσουμε την ημερήσια. Κύριε Τσίτσο, δεν νομίζω ότι... Ή να ξεκινήσουμε την ημερήσια διάταξη, κάτι πήγε να πει ο κύριος Κόνστας. Καλά κάνατε και το βάζετε σε θέμα. Απλώς θα πρέπει να ξεκινήσουμε το Συμβούλιο. Λοιπόν, κύριε Δήμαρχε, αποκαταστάθηκε η τάξη. Είμαστε όλοι οι παρόντες. Μπορείτε να συνεχίσετε. Ωραία, λοιπόν. Καλησπέρα σε όλους, κυρίους και κυρίες Δημοτικούς Συμβούλους. Σήμερα, μόλις πριν από λίγο, συμμετείχα στην εκδήλωση που έγινε στον χώρο της κοινωνικής υπηρεσίας όπου υπάρχει ο συμβουλευτικός σταθμός, μια εκδήλωση η οποία έλαβε χώρα παρουσία συμβούλου του Υπουργού Προστασίας του Πολίτη του κ. Χρυσοχοΐδη, αρμόδιου υπαστηνόμου του τμήματος που ασχολείται με την βία κατά των γυναικών, παρουσία και του Γενικού Γραμματέα της ΚΕΔΕ του κυρίου Δημήτρη Καφαντάρη, της Αντιδημάρχου της κυρίας Εύη Σεβασμίας Διώκα και της κυρίας Μαρίνας Πατούλη, πρόεδρου των δικτύων των πόλεων. Η Ελευσίνα επιλέχθηκε από το Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη για να είναι η πόλη στην οποία θα ανάψει το πορτοκαλί χρώμα και έγινε αυτή η επιλογή γιατί αυτή η πόλη έχει λειτουργικό, δυναμικό και ενεργεία συμβουλευτικό σταθμό ο οποίος κάθε μέρα λαμβάνει τις αναγκαίες καταγγελίες, πληροφορίες και το εξειδικευμένο προσωπικό το οποίο παρίστατο σήμερα το βράδυ με την επικεφαλής την διευθύντρια την κυρία Σγατζούρη προσπαθεί να υποβοηθήσει όλους τους αιτούμενους, όλες τις αιτούμενες. Αυτό όσον αφορά την εκδήλωση. Θα ξεκινήσω όπως πάντα με την ενημέρωση με τα θέματα του COVID. Υπάρχει μια πολύ μεγάλη προσπάθεια να λειτουργήσει η υπηρεσία όσο το δυνατόν καλά και με ασφάλεια και σύμφωνα με τις οδηγίες του Υπουργείου Εσωτερικών, της Εγκυκλίους, για την τηλεργασία, για τις άδειες ειδικού σκοπού. Καθημερινά έχουμε περισσότερες άδειες ειδικού σκοπού από εργαζόμενους. Έχουμε επίσης ελέγχους για κρούσματα COVID και ανάμεσα σε αυτά, αυτή την εβδομάδα, είχαμε ένα στα συνεργεία, έναν από αυτούς οι οποίοι εργάζονται στο κοινοβουλευτικό πρόγραμμα, δηλαδή εκπληρώνουν ποινή μέσω κοινοφελούς προγράμματος, καθώς επίσης και στο ΠΑΚΠΑ. Σας ενημερώνω ότι από το ΙΠΕΣ λάβαμε επιχορήγηση για έκτατες ανάγκες που προκλήθηκαν από την εμφάνιση του COVID του ποσού των 174.947 ευρώ. Επίσης, προκειμένου να αντιμετωπίσουμε την ένδυα του προσωπικού που προκύπτει από κυρίως στο ευαίσθητο κομμάτι της καθαριότητας που προκύπτει από τις άδειες ειδικού σκοπού είτε τις γονεϊκές είτε λόγω προβλημάτων υγείας προβήκαμε στην ανακοίνωση προσλήψεως 39 ατόμων τρίμηνης συμβάσεως όπως αυτό προβλέπει σύμφωνα με τον νόμο είναι κυρίως καθαριστές και οδηγοί
θα εξειδικεύσει και κάποιοι οι οποίοι θα συνεισφέρουν στην κοινωνική υπηρεσία προκειμένου να αντιμετωπίσουμε οποιοδήποτε πρόβλημα διαμορφωθεί. Οτιδήποτε θα εξειδικεύσει σχετικά με την καθημερινότητα και της πόλης και το θέμα αυτό, ο αρμόδιος αντιδήμαρχος και η αρμόδια αντιδήμαρχος. Επίσης μας γνωστοποιήθηκε και έγγραφο από την Γενική Γραμματεία, το οποίο μπορούμε να σας το αποστείλουμε, πολιτικής προστασίας με τις εγκαταστάσεις της εταιρείας Ελληνικά Αμυντικά Συστήματα. Σύμφωνα με το έγγραφο πραγματοποιήθηκε στις 14 Δεκάτου του 2020, χωρίς την παρουσία μας, αυτοψία επίβληση ανάπτυξης Αττικής. Τα αποτελέσματα έτσι πολύ... Κύριε Κόνστα, κλείστε το μικροφόνο, σας παρακαλώ. Συνεχίστε, κύριε Δήμαρχε. Λοιπόν, τα αποτελέσματα της αυτοψίας πολύ συνοπτικά. Σας είπα ότι είναι στη διάθεσή σας να σας αποσταλεί σε mail το σχετικό έγγραφο. Αναφέρει ότι στο βόρειο τμήμα πρώην πυροτεχνουργείου έχει γίνει αυτοψία σε όλα τα κτίρια, με εξαίρεση το κτίριο 6, όπου διαπιστώθηκε ότι δεν υπήρχαν αποθηκευμένες συγκριτικές ύλες και πυρομαχικά. Στο 6 κτίριο δεν κατέστη δυνατή είσοδος εκτός του χώρου, ούτε η πρόσβαση στο εξωτερικό περιμετρικό χώρο, καθώς κατά δήλωση του εκπροσώπου των ΕΑΣ που παρευρίσκεται, υπήρχε αυξημένη επικινδυνότητα λόγω τυχόν υπολοιμάτων εκρηκτικών υλών από τις εργασίες που πραγματοποιούνταν κατά το παρελθόν. Κατά δήλωση πάλι του εκπροσώπου της ΕΑΣ, σε αυτά τα κτίρια δεν υπάρχουν αποθηκευμένες εκρηκτικές ύλες και πυρομαχικά, μόνο υπολείμματα. Σε αυτό το τμήμα η ΕΑΣ έχει ξεκινήσει διαδικασία προκειμένου να επιληθούν τεχνικά προβλήματα και να υπάρχει στο χώρο πυροσβεστικό όχημα. Ενδεικτικά σας αναφέρω ότι μετά από τηλεφωνική επικοινωνία με τον Διευθύνοντα Σύμβουλο, μας ενημέρωσε ότι έχει γίνει αποψήλωση του χώρου, ώστε σε περίπτωση κάποιου δυσάρεστου εκβάντος να υπάρχει άμεση αντιμετώπιση από την πυροσβεστική υπηρεσία. Το τοιχείο το οποίο είναι όμορο της ευαίσθητης αυτής περιοχής έχει αποκατασταθεί με πληρότητα και τώρα ετοιμάζεται και ένας διαγωνισμός για πινακίδες, ειδικές πινακίδες σημάντσεως, προκειμένου αυτές να τοποθετηθούν και να καταστούν υπεύθυνους στους πολίτες σχετικά με το απαγορευτικό το να βρίσκονται κοντά στο συγκεκριμένο χώρο. Επίσης, μας διαμηνήθηκε προφορικά ότι υπάρχει μελέτη η οποία κάποια στιγμή περί το τέλος του χρόνου θα ολοκληρωθεί και θα υπάρξει στη συνέχεια διεθνής διαγωνισμός σχετικά με την απορρίπανση της ευαίσθητης αυτής περιοχής. Οφείλω να πω από όσα γνωρίζω ότι διαγωνισμός κατά το παρελθόν που είχε λάβει η χώρα πριν 3-4 χρόνια κατέστη άγονος. Η δικιά μας προσέγγιση στο θέμα είναι η διαρκής παρακολούθηση και η επικοινωνία με τα συναρμόδια Υπουργεία που είναι το Υπουργείο Οικονομίας λόγω του μονομετόχου, τον ΕΑΣ, με το Υπουργείο Περιβάλλοντος και ασφαλώς θα έχει τονιστεί και στα ΕΛΠΕ που είναι ο νέος ιδιοκτήτης η συμβατική υποχρέωση που προκύπτει από το συμβολιογραφικό έγγραφο αγοραπολισίας για την απορρίπανση αυτού του χώρου. Η Γενική Γραμματεία Πολιτικής Προστασίας στο έγγραφό της ολοκληρώνοντας ζητά από την ΕΑΣ να προβεί άμεσα στην εξυγίαση και απορρίπανση του εργοστασίου στην Ελευσίνα με σκοπό την άρση της επικινδυνότητας αυτό. Δηλώνεται λοιπόν πρόδειλα και με κοφαντικό τρόπο ότι ο συγκεκριμένος χώρος είναι επικίνδυνος και ότι θα πρέπει η ΕΑΣ να αναλάβει τις πρωτοβουλίες προκειμένου αυτός ο χώρος να απορρυπανθεί. Δεν φεύγει λοιπόν από την δέσμη της σκέψης μας, παραμένει εκεί προκειμένου να εκδηλωθούν οι οποιασδήποτε ενέργειες. Σχετικά με τη μετεκατάσταση των φυλακών, θα ήθελα υπήρξαν πάμπολες αναρτήσεις και κρίσεις. Θα ήθελα να σας ενημερώσω ούτε μία επαφή ή πληροφορία είχαμε με το αρμόδιο Υπουργείο για το θέμα.
Ενημερωθήκαμε εμείς από την ανάρτηση της Γενικής Γραμματέως και στο δελτίο τύπου που εκδώσαμε και περιλήφθηκε και στο Δήμο και στο site και στο σελίδα του συνδυασμού αναφέρεται ότι η στάση μας παραμένει η ίδια με αυτή του ψηφίσματος 29 Ιανουαρίου. Ο Δήμος μας είναι καθαρά αντίθετος με τη λεφυλογή του πρώην στρατοπέδου Αμερικανικής Ευκολίας στον Αστόπυργο ως χώρο υποδοχής στην αντικατάσταση των φυλακών. Για το συγκεκριμένο θέμα, αυτά ισχύουν προς το παρόν. Δεν θα ήθελα αυτή τη στιγμή να επεκταθώ σε κάτι άλλο πέραν του ότι, όπως είχα αναφέρει στο προηγούμενο συμβούλιο, έγινε μια προσπάθεια με τον ΑΔΜΙΕΡ προκειμένου να προσέλθουν να συμμετάσχουν στην τηλεδιάσκεψη αυτή του Δημοτικού Συμβουλίου με το περιβόητο θέμα της μελέτης περιβαλλοντικών επιπτώσεων και της όδευσης του καλωδίου για τη σύνδεση μεταξύ Αθήνας-Κρήτης. Μας διαμηνήθηκε ότι δεν είναι δυνατόν από αυτούς να είναι παρόντες στη διαδικασία μέσα από τον ΑΔΜΙΕ λόγω των απαγορεύσεων του COVID ώρα 7 και μας προτάθηκε να υπάρξει κάποια άλλη ώρα η οποία θεωρώ ότι θα πρέπει με επιμέλεια του Προέδρου και κυρίως με τους επικεφαλείς των συνδυασμών ή με οποιονδήποτε άλλο Δημοτικό Σύμβουλο να προσδιοριστεί μια ημέρα η οποία και ώρα η οποία θα είναι απογευματινή προκειμένου να υπάρξει αυτή η ενημέρωση που τόσο πολύ όλοι επιθυμούμε να λάβουμε. Θεωρώ ότι αυτό πρέπει να το αποφασίσουμε σχετικά γρήγορα, υπό την έννοια ότι το έργο στο σημείο που βρίσκεται ενδεχομένως μετά από ένα χρονικό διάστημα, το οποίο δεν νομίζω ότι θα είναι πολύ μεγάλο, θα εκκινηθεί, οπότε θα πρέπει τουλάχιστον πέρα από τις δικαστικές ενέργειες που έχουμε αναλάβει να έχουμε και μία σαφή γνώση ποια είναι οι περιβαλλοντικές επιπτώσεις αν υπάρχουν και ποιο είναι το οδικό δίκτυο της υπόγειας καλωδίωσης που διέρχεται την πόλη του Λεσσόνας. Αυτά προς το παρόν και είμαι έτοιμος για οτιδήποτε χρειάζεται. Ωραία. Το λόγο μετά τον κύριο Δήμαρχο έχει ο επικεφαλής του Νοτικού Συνδυασμού, ο κύριος Τσουκαλάς Γεώργιος. Παρακαλώ, κύριε Τσουκαλά. Καλησπέρα σε όλους. Το πρόβλημα, Δήμαρχε και αγαπητοί συνάδελφοι, είναι το εξής, ότι δεν στηρίχθηκε από τη Δημοτική Αρχή το ομόφωνο ψήφισμα το οποίο είχε πάρει στις 29 Σεπτεμβρίου ολόκληρο το Δημοτικό Συμβούλιο. Δηλαδή το πρόβλημα δεν είναι ότι υπήρχε ένα ομόφωνο ψήφισμα και ότι εμείς διακηρύξαμε τη θέση μας, αλλά εξαιτίας της ολιγορίας της Δημοτικής Αρχής δεν έγινε τίποτε ώστε να στηριχτεί αυτό το ψήφισμα. Και γι' αυτό υπάρχει ένα ερώτημα το οποίο το έθεσα και στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, το θέτω και σε εσάς, από τις 29 Σεπτεμβρίου μέχρι και τα πρώτα γκρεμίσματα της παλιάς νατοικής βάσης. Έχει κάνει κάτι ο Δήμος? Έχει προβεί σε κάποια ενέργεια, νόμιμη ενέργεια? Δηλαδή, πάνω από ένα μεγάλο χρονικό διάστημα, γύρω στον χρόνο που μας ταλαιπωρεί αυτή η υπόθεση, που όλοι έχουμε διατρανώσει την αντίθεσή μας, έχει προβεί σε κάποια ενέργεια ο Δήμος? Θα ήθελα μια απάντηση. Δεύτερον, είχα πει ότι θα απαντήσω σε θέματα που μου είχαν τεθεί από τη Δημοτική Αρχή. Ένα θέμα που είχε τεθεί από τη Δημοτική Αρχή ήταν ότι υπάρχει εξαιτίας της δικιάς μας ως λιγορίας θα πρέπει για την πλατεία, η έγκριση της μελέτης της πλατείας να περάσει από το Κεντρικό Αρχαιολογικό Συμβούλιο. Αυτό ήταν μια μορφή προς τη δική μας Δημοτική Αρχή ότι δεν είχαμε πράξει τα δέοντα. Θέλω να πω ότι αυτό το πράγμα δεν ισχύει. Και προς επίρρωση των όσων λέω, θέλω να σας καταθέσω την απόφαση της Τρίτης Εφορίας Αρχαιοτήτων Αθηνών, η οποία εγκρίνει, όταν ήμασταν εμείς Δημοτική Αρχή, τη μελέτη της ανάπλασης της πλατείας Ηρώων. Επομένως, τα όσα είχαμε κάνει εμείς ως Δημοτική Αρχή για το διαγωνισμό της πλατείας ήταν απολύτως νόμιμα και σύνομα. Η καινούργια
διαδικασία που προτείνει η αρχαιολογική υπηρεσία οφείλεται σε αλλαγές που έχουν γίνει στον αρχαιολογικό χώρο και σε καινούργια απόφαση της αρχαιολογικής υπηρεσίας. Σε καμία ολιγορία λοιπόν της δικής μας δημοτικής αρχής. Και επειδή άφησαν κάποιοι να εννοηθεί ότι υπάρχει ολιγορία, ήθελα αυτό να το ξεκαθαρίσω. Υπάρχουν τα έγγραφα τα οποία μπορείτε να τα δείτε με ημερομηνία 2 Απριλίου του 2012, όπου η αρχαιολογική υπηρεσία δίνει το πράσινο φως στη μελέτη της, της πλατείας Ηρών. Θα ήθελα να πω επίσης προς επίρρωσιν πάλι των όσων λέω ότι ο διαγωνισμός διεξήχθη κανονικά. Άσχετα αν υπήρχαν ενστάσεις σε εργολάβους κτλ. Δεν υπήρχε πρόβλημα ότι δεν είχε ακολουθηθεί η σωστή διαδικασία. Άρα ένα ερώτημα που είχε τεθεί προς εμάς, προς τη Δημοτική Αρχή, από τη δική μας Δημοτική Αρχή ήταν αυτό. Και νομίζω ότι η απάντησή μου είναι ολοκληρωμένη και παρακαλώ να ακούσω αντιρρήσεις. Το δεύτερο θέμα που θα ήθελα να πω, μάλλον το τρίτο είναι, γιατί μίλησα πρώτα για τις φυλακές, μετά για την πλατεία Ηρών, και το τρίτο που θα ήθελα να πω είναι μια κριτική την οποία δεχτήκαμε, ότι που έχει βάση εν μέρει, ότι στις 15 Δευτέρου του 19, αν δεν κάνω του 19, ενώ δεχτήκαμε από τη ΔΕΗ τα σχέδιά της, δεν κάναμε Δημοτικό Συμβούλιο. Αυτό όντως έχει βάση. Το μόνο που θα ήθελα να σημειώσω είναι ότι κανένα από τα Δημοτικά Συμβούλια που σήμερα έχουν την ίδια άποψη με το δικό μας, δηλαδή ούτε το Δημοτικό Συμβούλιο Ασπροπύργου, ούτε και το Δημοτικό Συμβούλιο Μεγάρων, είχαν συνεδριάσει με την παλιά του σύνθεση. Και τα δύο συνεδρίασαν με την καινούργια σύνθεση, δηλαδή μετά τις νέες εκλογές. Επίσης θα ήθελα να μου διευκρινιστεί, γιατί εμείς θα πάρουμε θέση συζητώντας συλλογικά στα όργανά μας, αν η δικαστική προσφυγή η οποία έχει γίνει αφορά το έργο ή αφορά αντισταθμιστικά ωφέλη. Αν με την προσφυγή που έχει κάνει ο Δήμος θέλει να μην γίνει το έργο ή θέλει το έργο να γίνει απλά και μόνο να δοθούν κάποια ανταλλάγματα, αντισταθμιστικά ωφέλη από τις πόλεις οι οποίες εμπλέκονται με τη συγκεκριμένη επένδυση. Το τέταρτο που θα ήθελα να πω είναι ότι υπάρχει ένα σοβαρό πρόβλημα στις αναθέσεις. Και θέλω να, αν διαβάζω καλά τα μαθηματικά, συμβαίνει το εξής. Με τις αναθέσεις των απολυμάνσεων καταρχήν, και σήμερα θα ασχοληθώ με αυτό το θέμα. Πριν την αγορά του Φόγκερ, του Γκόφερ, συγγνώμη, πριν έκανα αναγραμματισμό, πριν την αγορά του Γκόφερ, υπήρχαν αναθέσεις σε δύο εταιρείες, οι οποίες ήταν κάποιου ποσού. Αυτά θα δημοσιοποιηθούν. Μετά την αγορά του Γκόφερ και τα όσα είπε η Δημοτική Αρχή, ότι πια αποκτούμε ένα δυνατό εργαλείο κτλ. Στην απολύμανση των κτηρίων, οι αναθέσεις που έδωσε η Δημοτική Αρχή πάλι στις ίδιες εταιρείες είναι μεγαλύτερων ποσών από ό,τι την προηγούμενη φορά. Δηλαδή, και μηχανήματα παίρνει αυτή η Δημοτική Αρχή για απολύμανση και μεγαλύτερες αναθέσεις κάνει στις εταιρείες που είχε δώσει και την προηγούμενη φορά. Και το λέω αυτό γιατί όλα έχουν τη σημασία τους. Θα ήθελα λοιπόν μια απάντηση. Πώς γίνεται να παίρνουμε και μηχανήματα και να δίνουμε ακόμα μεγαλύτερες αναθέσεις. Και το τελευταίο είναι ότι εμείς βγήκαμε ως συνδυασμός και πήραμε μια σαφή θέση και θέλουμε να τοποθετηθεί και η Δημοτική Αρχή. Είπαμε ότι στην παρούσα φάση δεν πρέπει να γίνει καμία αύξηση ενοικίων στα κτίρια τα οποία νοικιάζει ο Δήμος. Είναι πολύ δύσκολη η οικονομική κατάσταση και ο Δήμος θα πρέπει να δώσει και ένα κοινωνικό παράδειγμα, έτσι ώστε να διαπαιδαγωγήσει τον κόσμο ότι διαφυλάσσει το ταμείο του αυτή την κρίσιμη περίοδο. Απάντηση από τη Δημοτική Αρχή δεν έχουμε πάρει. Ακούμε σχόλια που δεν ξέρουμε αν επιβεβαιώνονται ή όχι, ότι εμείς θέλαμε να δώσουμε αυξήσεις στα ενοίκια, αλλά δεν μας αφήνει ο ενοιωτικός συνδυασμός, ότι εμείς θα δίναμε κάποιες αυξήσεις στα ενοίκια, αλλά δεν μας αφήνει ο Τσουκαλάς. Θέλουμε
να έχουμε μια σαφή θέση για τις προθέσεις, για το τι πρόκειται να κάνει η Δημοτική Αρχή, γιατί αυτή θα αποφασίσει γύρω από τα ενίκια, τα ενίκια των κτηρίων τα οποία νοικιάζει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την υπομονή σας. Και εμείς ευχαριστούμε, κύριε Τσουκαλά. Προς γνώση του σώματος και για την καταγραφή στα πρακτικά, μαζί μας είναι και αντιδήμαρχος οικονομικών ο κύριος Βιλιώτης Νικόλαος. Ο κύριος Κώνστας Κωνσταντίνος, παρακαλώ, επικεφαλής Λαϊκής Σπύρωσης, έχει το λόγο. Μιλάτε, κύριε Κώνστα. Καλησπέρα, κύριε Πρόεδρε, καλησπέρα σε όλους. Δύο θέματα εμείς θέλουμε να βάλουμε. Το ένα αφορά τις φυλακές. Επειδή ξεκινεί η συζήτηση και είναι λογικό, γιατί το έργο προχωράει. Σίγουρα υπήρχε ένα μεγάλο κενό από το προηγούμενο ψήφισμα και το κατά πόσο έδρασε η Δημοτική Αρχή της Ελευσίνας και το Ασπροπύργου, θα έλεγα εγώ. Εμείς είχαμε προειδοποιήσει τότε ότι θα βρεθούμε πρώτα τελεσμένων γεγονότων και νομίζουμε έγινε. Πρέπει να σημειώσουμε ότι από ό,τι φαίνεται έχει ξεκινήσει η συζήτηση για αντισταθμιστικά, κυρίως στον Ασπρόπυργο. Δεν ξέρω και εδώ αν η Δημοτική Αρχή έχει τέτοιες βλέψεις, δηλαδή έχει δεχτεί ότι το έργο θα γίνει και ξεκινήσει ήδη η συζήτηση για αντισταθμιστικά, που για μας είναι από προσανατολιστική και χωρίς ουσία. Ούτε κατά τα άλλα λαλίστατοι βουλευτές της κυβέρνησης στην περιοχή έχουν πει κάτι, ούτε καν έχουμε ενημερωθεί, ούτε από τους βουλευτές ούτε από την κυβέρνηση, για το τι φυλακές συγκεκριμένα θα φτιαχτούν. Και δεν εννοώ τις κτηριακές εγκαταστάσεις, εννοώ τι φυλακές θα είναι. Το θέμα είναι ότι για μας εδώ γύρεται ένα μείζον ζήτημα και για την περιοχή που έχουμε τονίσει και έχουμε εξηγήσει πολλές φορές το πόσο επιβαρημένη είναι και υποβαθμισμένη. Και εδώ η κυβέρνηση, ειδικά εν μέσω πανδημίας, αντί να ενισχύσει πρώτα απ' όλα το σύστημα υγείας, βλέπε θριάσιο νοσοκομείο, βλέπε κέντρο υγείας, αντίθετα δεν κάνει τίποτα. Και όχι μόνο αυτό, για όποιους δεν είδανε στον κεντρικό προϋπολογισμό που κατατέθηκε για τον επόμενο χρόνο, οι δαπάνες για την υγεία είναι κατά 572 εκατομμύρια μειωμένες. Αντί να ενισχύσει το σύστημα υγείας, αντί να ενισχύσει τα σχολεία, κτηριακά, να φροντίσει ώστε να τηρούνται τα μέτρα και να μείνουν ανοιχτά και όχι κλειστά, ενισχύσει τον εξοπλισμό για την τηλεκπαίδευση, που το αυτό έκανε. Αντί για αυτό φέρνει φυλακές, που είναι άλλος ένας κρίκος υποβάθμισης περιοχής. Εμείς έχουμε εξηγήσει τη θέση μας και τότε ότι είμαστε κατά της κατασκευής των φυλακών και νομίζω ότι και πρέπει να δράσουμε τώρα, αλλά και πρέπει να κάνουμε ξεκάθαρη από εδώ και πέρα στο διάστημα τι θα κάνουμε. Και κυρίως η Δημοτική Αρχή πρέπει να πάρει θέση. Δεν είναι μόνο το αν είμαστε κατά, πρέπει εδώ να υπάρξει και ενημέρωση για το τι θα γίνει, αλλά και ξεκάθαρη θέση της Δημοτικής Αρχής, όχι μόνο με ψήφισμα ή με δήλωση απλά. Το δεύτερο θέμα θέλουμε να θέσουμε είναι η κατάσταση στα σχολεία όσον αφορά την τηλεκπαίδευση. Ένας προβληματισμός που έχουμε είναι κατά πόσο η Δημοτική Αρχή μπορεί να προσφέρει αυτό το κομμάτι. Καταρχάς, αν έχει γίνει ή αν πρόκειται να γίνει, για μας χρειάζεται μια καταγραφή για τις ελλείψεις που υπάρχουν σε υλικοτεχνική υποδομή, σε τάμπλετ, σε λάπτοπ και κατ' επέκταση μετά, αφού γίνει καταγραφή, πώς η Δημοτική Αρχή μπορεί να προσφέρει σε αυτό το κομμάτι. Ίσως εκμεταλλευόμενοι κάποιες επιχορηγήσεις λόγω COVID, ίσως άλλες, ίσως άλλα με άλλο τρόπο να χρηματοδοτήσει, ώστε να πολλά παιδιά που δεν έχουν πρόσβαση να αποκτήσουν. Τελευταίο, ψηφίστηκε στην Οικονομική Επιτροπή ένα ποσό για τεστ σε σύμβαση με συγκεκριμένο κέντρο εδώ στην περιοχή. Αυτό που θα θέλαμε να ξέρουμε είναι αν ο σχεδιασμός αφορά ευρύτερα, δηλαδή αν αφορά μόνο εργαζόμενο στο δημόσιο ή αν, αν υπάρχει κάποιο σχέδιο της Δημοτικής Αρχής, ώστε να έχουμε τη δυνατότητα οι πολίτες, οι δημότες της περιοχής να μπορούν να κάνουν δωρεάν τεστ εν μέσω πανδημίας. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε, κύριε Κωνστά. Το λόγο έχει ο κύριος Τίτσος Νικόλαος, επικεφαλής του συνδυασμού. Αλλάζουμε τώρα. Ελάτε, κύριε Τίτσο. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Καλησπέρα σας, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι. Για την εγκατάσταση των φυλακών στο Δήμο Ασπροπύργου έχουμε τοποθετηθεί και έχουμε δείξει ότι το κυκλοφοριακό φορτίο θα το φέρει ο Δήμος Ελευσίνας μέσω της οδού Κυπρέου προς την λεωφόρο ΝΑΤΟ. Έχουμε δείξει ότι η ανάπτυξη της απασχόλησης στην περιοχή δεν θα συμβεί. Ότι
τοπίο που θα δημιουργηθούν οι φυλακές, οι καιρικές συνθήκες το καθιστούν ακατάλληλο και προτείναμε την εναλλακτική λύση του σχιστού. Περιμένουμε ακόμα να μας γνωστοποιηθούν από το Υπουργό οι άλλες περιοχές και η αξιολόγηση που έγινε για κάθε μία από αυτές. Κύριε Δήμαρχε, κυρίες και κύριοι της πλειοψηφίας, κοινοποιήσαμε πρόσφατα μέσα από τα social media την ύπαρξη του εγκαταλειμμένου πλοίου καταμαράν κάτω στον προβλήτα της Ελευσίνας, το οποίο είναι σε πάρα πολύ κακή κατάσταση. Θεωρούμε ότι είναι επικίνδυνο να συμβούν σοβαρά ατυχήματα και αποτελεί αιστεία χημικής και αισθητικής ρύπανσης και ως εκ τούτου πρέπει άμεσα να απομακρυνθεί. Έχουμε αναφέρει επίσης, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, κύριε Δήμαρχε, ότι η πόλη μας έχει πολλές ελλείψεις και ότι αυτά που απαιτούνται να γίνουν είναι ανεξάρτητα από την πολιτιστική πρωτεύουσα, η οποία φυσικά ακολουθεί το δρόμο της. Επιτρέψατε μου να σας αναφέρω και να σας γνωστοποιήσω σχετικά με τον αύριο τα τελευταία νέα. Νέα φλέβα στα μεταλλεία Λαβρίου. Πρόκειται λοιπόν για δημιουργία γεωπάρκου με στόχο την ένταξή του στα μνημεία παγκόσμιας κληρονομιάς της UNESCO. Προχωρά επίσης και η δημιουργία Εθνικού Γεωλογικού Μουσείου. Βλέπουμε λοιπόν ότι οι άλλες πόλεις και οι άλλοι δήμοι προχωρούν. Προχωρούν γοργά. Όλο το υλικό, και είναι πάρα πολύ που έχει η περιοχή μας, βλέπουμε ότι παραμένει αναξιοποίητο. Για ακόμη μια φορά σας δηλώνουμε ότι αργείτε και ότι η πόλη χρειάζεται μεγάλες αλλαγές. Προτείνουμε να συνεργαστείτε, να αναθέσετε μελέτες και έργα σε μηχανικούς. Δεν υπάρχουν άλλες λύσεις και δεν υπάρχουν χρονικά περιθώρια. Νομίζουμε ότι υπάρχουν μέθοδοι να εμπιστευτούν οι χρονοβόρες διαδικασίες για τα δημόσια έργα. Σας θυμίζουμε πόσο γρήγορα έγιναν τα Ολυμπιακά κινητά και σας θυμίζουμε ακόμη ότι οι φυλακές στον Ασπρόπυργο, από ό,τι διαβάσαμε, θα λειτουργήσουν, θα ολοκληρωθούν το 2022. Πώς θα γίνει αυτό το έργο τόσο σύντομα, τι διαδικασίες θα εφαρμοστούν εκεί πέρα, τι είναι αυτό που εμείς δεν μπορούμε να πάρουμε, να μιμηθούμε, να μάθουμε και να μπορέσουμε να επιστρέψουμε τις διαδικασίες. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε και εσάς κυρίες και κύριοι συνάδελφοι για την προσοχή σας. Ωραία, ευχαριστούμε και εμείς κύριε Τσίτσο. Ο κύριος Καρποδίνης Παναγιώτης, επικεφαλής της Ενεργής Συμπολιτείας, έχει το λόγο. Παρακαλώ κύριε Καρποδίνη, ελάτε. Ευχαριστώ πολύ κύριε Πρόεδρε. Ενημερώστε με μόνο αν ακούγομαι. Πάρα πολύ καλά. Προφανώς φτιάξατε και τον ήχο σας. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα σε όλες και όλους. Έχουμε ενημερωθεί ότι υπάρχει ένα κονδύλι 25.000 ευρώ προς την Σχολική Επιτροπή με αφορμή την πανδημία του COVID. Σε επαφή που ήρθαν οι υπεύθυνοι της Σχολικής Επιτροπής με τους διευθυντές των σχολείων, η τάση ήταν να διατεθεί αυτό το ποσό για την αγορά τεχνολογικού εξοπλισμού. Όπως με ενημέρωσε διευθυντής δημοτικού σχολείου, υπάρχουν γονείς οι οποίοι πηγαίνουν στο σχολείο και ζητάνε λάπτοπ ή τάμπλετ για τα παιδιά τους. Η Δημοτική Αρχή προτίθεται να καλύψει όλες τις ανάγκες, δηλαδή να δώσει λάπτοπ ή τάμπλετ σε όλους τους μαθητές ή θα μπουν κριτήρια σε ό,τι αφορά τις ανάγκες των σχολείων για τεχνολογικό εξοπλισμό. Τι σκοπεύετε να κάνετε? Εκφράζουμε τις ανησυχίες των διευθυντών των σχολείων, οι οποίοι είναι λίγο στον αέρα και δεν ξέρουν τι να απαντήσουν. Δώστε μας, αν είναι η κυρία Κάβουρα εδώ, δώστε μας μια απάντηση σχετικά. Θα θέλαμε να μας αποσταλούν και ευχαριστούμε για την αποστολή των στοιχείων μέχρι τώρα και όλες οι επιστολές, πόσες είναι αυτές οι επιστολές που έχουν αποσταλεί από τον Δήμαρχο στον Πρωθυπουργό από την έναρξη της θητείας της νέας Δημοτικής Αρχής μέχρι σήμερα.
Σκέφτεστε να προσφύγετε για τις φυλακές μόλις γίνει απόφαση της κυβέρνησης? Και τέλος, ένα ζήτημα το οποίο θα ζητάμε πάντα απαντήσεις είναι τα σχέδια για τη νέα μονάδα καύσης ενεργειακής αξιοποίησης, όπως τη λένε, των απορριμμάτων. Η Δημοτική Αρχή, γιατί αν θυμάστε καλά και το ζήτημα των φυλακών, από τέτοια ανύποπτα δημοσιεύματα ξεκίνησε. Κανείς δεν εμπίστευε και ελάχιστοι αντέδρασαν. Δεν περιμένανε ότι αυτό το έργο θα προχωρήσει τόσο γρήγορα. Η Δημοτική Αρχή ως πρώτη αντίδραση υποστηρίζει αυτό το έργο, αντιδρά σε αυτό το έργο. Κύριε Δήμαρχε, δεν γίνεται να παρακολουθείτε την πόλη μέσα από τα social media. Πρέπει να έχετε κι εσείς ιδίαν άποψη. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε, κύριε συνάδελφοι. Μετά και την περαίωση των τοποθετήσεων από τους επικεφαλείς των συνδυασμών, έχουν ζητήσει το λόγο ο συνάδελφος ο κύριος Ανδρώνης Χαράλαμπος, η κυρία Δέσποινα Οικονόμου, ο αντιδήμαρχος της Μαγούλας ο κύριος Μίχας και ο αντιδήμαρχος Καθαριώτητας ο κύριος Παπάς. Θα ξεκινήσω με τον συνάδελφο τον κύριο Ανδρώνη. Παρακαλώ, κύριε Ανδρώνη, έχει το λόγο. Κύριε Πρόεδρε, έχω ζητήσει και εγώ. Καλησπέρα και από μένα. Μισό λεπτό, κύριε Ανδρώνη. Κύριε συνάδελφε, κύριε Μπαρδί, δεν έχω δει. Σηκώστε λίγο το χεράκι να μπορέσω να σας παρακολουθήσω. Δεν υπάρχει ένδειξη ότι έχετε ζητήσει το λόγο. Τώρα, μιας και το βάλατε, θα σας βάλω στο πρόγραμμα. Ωραία, ελάτε, κύριε Ανδρώνη. Τώρα τι δείχνει, κύριε Πρόεδρε, ανεβασμένο ή κατεβασμένο? Πέστε μου. Δεν δείχνει τίποτα. Μάλιστα. Τώρα. Τώρα δείχνει, κύριε συνάδελφε. Εμένα γράφει εδώ στο κατεβασμένο χέρι. Εντάξει, κύριε συνάδελφε, ωραία. Θα πάρετε το λόγο στη σειρά σας. Ωραία, σας ευχαριστώ πολύ. Ελάτε, κύριε Ανδρώνη. Καλησπέρα και από μένα σε όλους και σε όλες. Θα ήθελα να κάνω δύο ερωτήματα. Το πρώτο ερώτημα είναι ότι χτες βγήκε μια προκήρυξη για το τομέα καθαριότητας, η οποία είναι μόνο για 2 μέρες οι αιτήσεις. Θα ήθελα να ρωτήσω μήπως πρέπει να το ξανακοιτάξει η Δημοτική Αρχή, γιατί πιστεύω ότι για 2 μέρες ο κόσμος δεν θα προλάβει να κάνει τις αιτήσεις ώστε να ολοκληρωθούν τα άτομα. Ένα αυτό. Εκτός αν υπάρχει κάποιος συγκεκριμένος λόγος. Ένα δεύτερο που θα ήθελα να ρωτήσω. Πληροφορήθηκα από άτομα του τοπικού στη Μαγούλα ότι σχεδιάζει η Δημοτική Αρχή να κάνει κάποια τεστ COVID σε Ρωμά που βρίσκονται στη Μαγούλα και να τους καλέσει στο Δημαρχείο. Ισχύει κάτι τέτοιο? Μήπως αν μαζευτούν κάποια άτομα στο Δημαρχείο και γύρω-γύρω από αυτά είναι εστία χειρότερης μόλυσης και υπάρχει χειρότερο πρόβλημα για αυτά, μήπως θα πρέπει να το επανεξετάσουμε? Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε, κύριε Ανδρώνη. Η κυρία Οικονόμου, παρακαλώ, έχει το λόγο. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Καλησπέρα σε όλες και όλους. Έχω 2 θέματα που έχουν να κάνουν με την πολιτιστική. Υπάρχει μία ανάρτηση στη Διάβγεια στις 20 Δεκάτου του 2020 με αριθμό πρωτοκόλλου 521 και αφορά τον ορισμό τριμελούς επιτροπής διαπραγμάτευσης για το έργο Μυστήριο 2 Λόγια του Ρολογιού. Είναι αυτό το έργο που έγινε στον αρχαιολογικό χώρο επάνω στο Ιτισάκι της Παναγίτσας από την κυρία Καραμπέτη. Πρόεδρος λοιπόν της εν λόγω επιτροπής, δηλαδή της Επιτροπής Διαπραγμάτευσης για το έργο, είναι ο καλλιτεχνικός διευθυντής. Η ερώτησή μου είναι η εξής. Πώς είναι δυνατόν ο πρόεδρος της Επιτροπής Διαπραγμάτευσης του έργου να είναι ταυτόχρονα και σκηνοθέτης της παράστασης? Αυτό είναι σύνομο? Θεωρώ πως όχι, εκτός εάν κάτι άλλο μου έχει διαφύγει. Και το δεύτερο που θα ήθελα να πω και έχει να κάνει πάλι με την πολιτιστική είναι το εξής. Υπάρχει στις 21 Δεκάτου του 2020, αναρτημένο και αυτό στη Διάβγεια, μια απευθείας ανάθεση παροχής υπηρεσιών φωτογράφησης για τις δράσεις και τα έργα της Ελευσίνας 2021.
Το συνολικό ποσό της ανάθεσης είναι 18.600 ευρώ συμπεριλαμβανομένου ΦΠΑ με ανάλωση μέσα στο 2020 12.772 ευρώ και το υπόλοιπο ποσό το 2021. Το έγγραφο αυτό αναφέρει ότι υπήρξαν 3 προσφορές από μη επαγγελματίες της πόλης. Επειδή γνωρίζω πώς γίνεται η διαδικασία αυτή, καλούν τους φωτογράφους και δίνουν προσφορές. Η ερώτηση λοιπόν είναι η εξής. Γιατί δεν δόθηκαν τηλεφωνικά ή με έγγραφο, δεν ξέρω πώς το κάνουν τώρα, να δοθούν προσφορές και από ελευσίνιους επαγγελματίες φωτογράφους? Η Ελευσίνα έχει, δόξα τω Θεώ, πολλούς φωτογράφους. Γιατί πήγαμε σε μη επαγγελματίες της περιοχής, αλλά πήγαμε σε Αθηναίους? Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε, κυρία Οικονόμου. Το λόγο έχει ο κύριος Μπάρτης Μελέτιος. Παρακαλώ. Μας ακούει ο συνάδελφος. Κύριε Πρόεδρε, ακούγομαι? Πολύ καλά, κύριε Μπάρτη, ελάτε. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Θα είμαι πάρα πολύ σύντομος και ήθελα, σήκωσα το χέρι στο πρώην μερισίας που μιλούσε ο κύριος Αντιδήμαρχος, ο κύριος Λιάσκος. Η ερώτησή μου είναι η εξής. Μιλάω για το θέμα το πρώην μερισίας που συζητήσαμε. Οπωσδήποτε εκεί στην Αγία Μαρκέλα θα γίνει μία δαπάνη από μεριάς της πολιτιστικής. Αυτά που θα γίνουν εκεί θα παραμείνουν στο Δήμο ή όχι? Ο φωτισμός και τι θα γίνει, αν θα παραμείνει μετά στο Δήμο? Δεύτερον, κύριε Πρόεδρε, την προηγούμενη φορά απουσιάζατε. Για μία ακόμη φορά θα επανέλθω στο θέμα και θα σας παρακαλέσω αν είναι εφικτό να λαμβάνω γνώση των προσκλήσεων των δύο επιτροπών. Δεν είναι τόσο δύσκολο με ένα email να στέλνουμε τις προσκλήσεις των δύο επιτροπών. Θερμή παράκληση. Δεν έχω τη δυνατότητα να μπαίνω στη διάβγεια κλπ. Δεν είναι δύσκολο να λαμβάνω τα θέματα που συζητούνται στις δύο επιτροπές? Και ένα τρίτο, τα εκτελεστία έργα είναι στις προθέσεις της Δημοτικής Αρχής να συζητηθούν σύντομα, γιατί πρέπει μετά και ο προϋπολογισμός. Βλέπετε, κύριε Πρόεδρε, που δεν είμαι εριστικός, γιατί δεν έχω, και σταματώ εδώ. Σας ευχαριστώ. Εμείς ευχαριστούμε, κύριε Μπαρδί. Όσον αφορά για το πρώτο σκέλος της ερώτημάς σας, θα σας απαντήσω αρμόδιος αντιδήμαρχος. Τώρα να σας απαντήσω, αλλά δεν ξέρω να μην χαλάσω τη ροή του Συμβουλίου, επειδή το είδα το Συμβούλιο στο δεύτερο χρόνο το προηγούμενο που έλειπα. Και επειδή το έχετε βάλει κατά το παρελθόν πολλές φορές το θέμα, θα σας πω λοιπόν ότι οι επιτροπές τις οποίες ζητάτε να παίρνετε ενημέρωση πρόσκληση έχουν πρόεδρο. Δεν είναι αρμόδιος ο πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου να διαχειρίζεται τις προσκλήσεις και να τις αποστέλει είτε της οικονομικής είτε της ποιότητας ζωής. Θεωρώ λοιπόν θα απευθυνθείτε καταλλήλως στους προέδρους της οικονομικής και της ποιότητος να σας κοινοποιούν λοιπόν στην πρόσκληση και να παίρνετε ενημέρωση. Δεν είναι, νομίζω ότι πραγματικά είναι η αρμοδιότητά μου. Κύριε Πρόεδρε, κύριε Πρόεδρε, με όλο το σεβασμό και δεν ξαναπαίρνω το λόγο. Γιατί θέλω να είμαι ήρεμος και θέλω να δώσω λίγο το παιχνίδι να μάθω προπαίδεια του 3. Σίγουρα το θέτω θέμα. Δεν χρειάζεται να επικοινωνήσω με τους προέδρους. Το ακούσαν οι πρόεδροι. Αν θέλουν, ας γίνει σεβαστό το αίτημά μου. Πώς κι εγώ, ένας δημοτικός σύμβουλος, μπορώ να ενημερώνομαι για τα θέματα που συζητούνται? Θα πρέπει να περιμένω από κάποιο συνάδελφο δημοτικό σύμβουλο που είναι στην Επιτροπή να κάνει θέμα στο επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο για να πληροφορηθώ τι συζητούνται εκεί. Δεν είναι τόσο δύσκολο. Τι να επικοινωνήσω? Πιστεύω ότι το ακούν οι πρόεδροι. Επειδή ευχαριστώ. Πραγματικά βάζετε όμως κάθε φορά στη συζήτηση, βάζετε τον πρόεδρο και αφήνετε να εννοηθεί λοιπόν ότι δεν θέλει ο πρόεδρος να στείλει την πρόσκληση. Κύριε Πρόεδρε, απευθύνομαι στον πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου. Ακούν οι πρόεδροι των επιτροπών. Ενεργήσουν αρμόδια. Ωραία. Λέω λοιπόν προς αποκατάσταση ότι οι επιτροπές αυτές έχουν τον δικό τους πρόεδρο. Λοιπόν, ο πρόεδρος αυτός λοιπόν οφείλει, εφόσον κάνει αποδεκτό το αίτημά σας, να κοινοποιεί την πρόσκληση και προς εσάς. Είμαι πολύ ξεκάθαρος. Δεν είναι θέμα λοιπόν Δημοτικού Συμβουλίου. Αυτό. Ευχαριστώ πολύ.
Εγώ δεν είπα ότι είναι θέμα Δημοτικού Συμβουλίου. Εκφράζω το παράπονο, κύριε Πρόεδρε. Ωραία, ωραία. Ευχαριστώ, κατανοητό. Ευχαριστώ πολύ, συνάδελφε. Ευχαριστώ. Ο κύριος Μενέλαος Μίχας έχει ζητήσει το λόγο, παρακαλώ. Μισό λεπτό, κύριε Αντιδήμαρχε. Μισό λεπτό. Βλέπω ότι έχει ζητήσει το λόγο και ο κύριος Κρεκούκης Αθανάσιος. Και ο κύριος Μαυρογιάννης τώρα. Λοιπόν, κύριε Κρεκούκη. Ευχαριστώ πολύ, Πρόεδρε. Καλησπέρα σε όλους. Συγγνώμη λίγο για την παρέμβαση που κάνω. Απλώς αφήνω τους αντιδημάρχους στο τέλος. Μήπως τυχόν προκύψουν ερωτήματα για να μπορέσουν έτσι να επικαλυφθούν από τους αντιδημάρχους. Ελάτε, κύριε συνάδελφε. Ευχαριστώ πολύ. Ένα ερώτημα είναι το πρώτο ερώτημα, μάλλον είναι το εξής. Από αρχές του καλοκαιριού έχει γίνει γνωστό σε όλους ότι τρέχει το πρόγραμμα από το Υπουργείο Εσωτερικών του Αντώνη Τρίτση, το οποίο δείχνει έχει κάποιους άξονες για να μπορέσουν να υλοποιηθούν διάφορα έργα που αφορούν την τοπική αυτοδιοίκηση. Δεν ξέρουμε και σήμερα, γιατί δεν μας έχει γίνει κάποια ενημέρωση του Δημοτικού Συμβούλου, εκτός αν έλειπα και δεν το έχω ακούσει, αν έχει κάνει κάποια ενέργεια ή αν προτίθεται να κάνει κάποια ενέργεια η Δημοτική Αρχή. Γνωρίζω ότι έχει καταληκτική ημερομηνία σε πολλούς από αυτούς τους άξονες την 31η Δεκεμβρίου, δηλαδή ουσιαστικά είναι ένας μήνας ακόμα. Θα ήθελα να ξέρω αν υπάρχει κάτι στο σχεδιασμό, γιατί πραγματικά μιλάμε για ένα πρόγραμμα 2,5 δισεκατομμυρίων ευρώ συνολικά για όλη την Ελλάδα, δεν το συζητάμε, αλλά σίγουρα και η Ελευσίνα θα μπορέσει να διεκδικήσει κάποιους πόρους, ειδικά για το κομμάτι της αστικής ανάπλασης ή βιώσιμης κινητικότητας ή τουρισμού ή smart cities, διάφορα τέλος πάντων και διάφορους άξονες, να μπορέσει να υλοποιηθεί ένα μέσο χρηματοδότηση από αυτό το πρόγραμμα, να υλοποιηθεί έργο στην πόλη. Το πρώτο είναι αυτό. Το δεύτερο που θέλω να βάλω. Είχε γίνει ξανά συζήτηση στο Δημοτικό Συμβούλιο. Μας είχε ενημερώσει και ο Δήμαρχος για ενέργειες που είχε κάνει σχετικά με τη λειτουργία του Δημοτικού Σταδίου για τις ομάδες σε πρώτη φάση για να μπορούν να αγωνίζονται με βάση την υπουργική απόφαση που είχε βγάλει από το Υφυπουργός Αθλητισμού. Βλέπω ότι υπάρχει μια σωστή λειτουργία αυτή τη στιγμή και ότι τηρείται η νομοθεσία. Μήπως θα έπρεπε να δούμε σε δεύτερο χρόνο αυτό να το κάνουμε και τις υπόλοιπες ώρες της ημέρας για το περισσότερο, με την ίδια λογική και με τα ίδια πρωτόκολλα πάντα, δηλαδή το maximum των 60 ατόμων μέσα στο στίβο, στη λογική όμως να μπορέσουν περισσότεροι είτε απλοί δημότες είτε ακόμα και από ομάδες, από ομαδικά αθλήματα που δεν μπορούν αυτή τη στιγμή να κάνουν σε κλειστούς χώρους, που δεν μπορούν να κάνουν προπονήσεις. Δηλαδή, παράδειγμα, τα παιδιά του μπάσκετ ή του βολέι δεν μπορούν να κάνουν προπονήσεις στα γήπεδά τους. Μήπως λοιπόν θα μπορούσαν έστω ένα το τρέξιμο μια ώρα ή κάποιες ασκήσεις να μπορούσαν να τις κάνουν στον χώρο του σταδίου στη λογική που προανέφερα πριν. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ωραία, ευχαριστούμε κύριε συνάδελφε. Ο κύριος Μενέλαος Μίχας, παρακαλώ, έχει το λόγο. Καλησπέρα κύριε Πρόεδρε. Καλησπέρα αγαπητοί συνάδελφοι. Θα ήθελα να ενημερώσω το Σώμα ότι σε εφαρμογή. Ακούγομαι κύριε Πρόεδρε. Ναι, κύριε Αντιδήμαρχε, ελάτε, ακούγεστε. Ευχαριστώ. Θα ήθελα να ενημερώσω το Σώμα ότι σε εφαρμογή οδηγιών πραγματοποιήθηκε την τρίτη ενημέρωση των Ρωμά στον οικισμό της Μαγούλας από υπαλλήλους της κοινωνικής υπηρεσίας. Την Παρασκευή έχει προγραμματιστεί να γίνουν τεστ σε όλους όσους διαμένουν εκεί και αυτό θα πραγματοποιηθεί στον χώρο των συνεργείων του Δήμου όπου θα διαμορφωθεί κατάλληλα. Θα ήθελα επίσης να πω ότι έχει ξεκινήσει η χορηγία των υλικών που προβλέπονται στην οδηγία και αφορά νερά, μάσκετ και απολυματικά. Σε επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο θα ενημερώσουμε για το τι ακριβώς συνέβη στις εξετάσεις της ευαίσθησης αυτής της κοινωνικής ομάδας. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε για την ενημέρωση κύριε Δήμαρχε. Ο κύριος Παπάς, Δήμαρχος Καθαριότητας, παρακαλώ, έχει το λόγο. Καλησπέρα κύριε Πρόεδρε, καλησπέρα κύριε συνάδελφοι. Κάνω και εγώ μια σύντομη ενημέρωση για το τι γίνεται μέχρι στιγμής, για να ξέρουμε όλοι και να γνωρίζουμε πάνω κάτω τι συμβαίνει στον ευαίσθητο χώρο αυτό της καθαριότητας. Αναφορικά με το θέμα των κρουσμάτων, αυτή τη στιγμή έχουμε τρία καταγεγραμμένα κρουσμάτα. Έχουμε έναν εργάτη καθαριότητος, μία εργάτρια καθαριότητος, δύο. Και τρίτον, έναν ο οποίος είναι στο πρόγραμμα της κοινωνικής εργασίας.
χρονολογικά γίνανε όπως τα ανέφερα. Πρώτο ήταν με τον εργάτη καθαριότητος, μετά με την εργάτρια καθαριότητος και τέλος είχαμε το τελευταίο συμβάν. Έχουμε 25 άτομα σε διάφορες άδειες αναφορικά με ειδικού σκοπού, λόγω τέκνων έχουμε 15 υπαλλήλους και με ευπαθείς ομάδες έχουμε 10 υπαλλήλους. Εδώ ανακρίνω σκόπιμο να ενημερώσω ότι στις ευπαθείς ομάδες έχουν απομακρυνθεί και υπάλληλοι οι οποίοι έχουν κάποια προβλήματα, τα οποία καλό θα είναι την παρούσα περίοδο και με την πανδημία να μην βρίσκονται σε αυτόν τον χώρο εργασίας. Καθημερινά εκτελούνται απολυμάσεις με το υδροφόρο όχημα του Δήμου τόσο στην περιοχή της Ελευσίνος όσο και στην περιοχή της Μαγούλας και με την κινητή μονάδα απολυμάσεως απολυμαίνονται διάφοροι χώροι. Σε ό,τι αφορά με το ερώτημα του κυρίου Τσουκαλά, να ξεκινήσω πρώτα απ' όλα από τα μηχανήματα του Φόγκερ. Το Φόγκερ, τα δύο Φόγκερ στοιχίσανε 2.380,80 λεπτά. Το υπόλοιπο ποσό της δαπάνης ήτη 3.573,76 ευρώ αφορούσε διάφορα υλικά προστασίας από το COVID. Θα αναφέρω επιγραμματικά στολές σώματος εργασίας με μάσκες αναπνοής του προσώπου, φίλτρα των μασκών, μάσκες μιας χρήσεως, γάντια κλπ. Όλα αυτά υποστηρίζουν τα δύο Φόγκερ. Να πάρω το ερώτημα του κυρίου Τσουκαλά διαφορετικά. Εάν δεν ξοδεύαμε 2.380,80 λεπτά για να προμηθευτούμε ένα μηχάνημα, θα πιθανόν να κατηγορούμεθα ότι δεν ξοδέψαμε ένα μικρό ποσό για να πάρουμε κάποια μέτρα. Το μηχάνημα, κύριε Τσουκαλά και κύριοι συνάδελφοι, έχει τις δυνατότητες οι οποίες περιγράφονται μέσα στα τεχνικά του εγχειρίδια και έχοντας αυτό το μηχάνημα στην κατοχή μας, μπορούμε να επεμβαίνουμε άμεσα και όταν λέω άμεσα, ενώ ανά πάσα στιγμή όπου έχουμε ή την υπόνοια ή ένα συμβάν. Και όταν λέω άμεσα, εμείς κάνουμε την πρώτη ενέργεια την οποία θα πρέπει να κάνουμε. Μετά από αυτό σίγουρα θα πρέπει να επιληθούν οι ειδικοί. Και οι ειδικοί, κύριοι συνάδελφοι, είναι τα ειδικά συνεργεία απολυμάσεων. Τέλος θα θυμίσω ότι οι χώροι τους οποίους μπορούμε να επέμβουμε είναι τόσοι πολλοί, η πανδημία είναι μπροστά μας, κανείς δεν ξέρει μέχρι πού θα πάμε. Δεν νομίζω ότι είναι κακό, όπως είπα και την προηγούμενη φορά, δεν ξέρω αν ήταν παρόν ο κ. Τσουκαλάς να με ακούσει, ότι ένα μηχάνημα ίσον τίποτε. Δεν είναι κακό ο Δήμος να έχει και δεύτερο και τρίτο και τέταρτο τρόπο ενεργείας. Έχουμε την πολυτέλεια να αντιμετωπίσουμε οτιδήποτε μπορούμε έχοντας αυτές τις προμήθειες, αυτές τις αναθέσεις. Οι σχολικές μονάδες, τα δημόσια κτίρια, οι χώροι τους οποίους θα ζητηθεί η βοήθεια του Δήμου δεν μπορούν να υπολογιστούν και δεν μπορούμε σε κανένα να αρνηθούμε την οποιαδήποτε βοήθεια. Δεν νομίζω λοιπόν, κύριοι συνάδελφοι, ότι μπορεί να χαρακτηριστεί υπερβολική αυτή η ανάθεση, καθώς επίσης μπορούμε να, όπως είπα και το επαναλαμβάνω, μπορούμε να επέμβουμε όπου θέλουμε άμεσα. Αλλά μετά από εμάς πρέπει να ακολουθήσουν οι ειδικοί. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε κύριε Αντιδημαρχέ. Κλείνει τον κύκλο έτσι των πρώην ερήσιας και πριν έτσι ολοκληρώσει ο κύριος Δήμαρχος, ο κύριος Μαυρογιάννης έχει ζητήσει το λόγο. Παρακαλώ. Α, κύριος Λιάσος από ό,τι βλέπω. Τρολάτε κύριε Μαυρογιάννη. Ναι, καλησπέρα και από μένα. Χρόνια πολλά στις Κατερίνες, χρόνια πολλά πρόεδρε στην Γκόρη. Πολύχρονη με υγεία. Λοιπόν, για να βάλω λιγάκι τα πράγματα σε μια τάξη. Εμείς δεν μιλήσαμε ότι υπήρξε ολιγορία της δημοτικής αρχής, προηγούμενης δημοτικής αρχής, στο θέμα της πλατείας σε σχέση με το ΚΑΣ. Αυτό που είπαμε ήταν ότι από στελέχη, από υπηρεσιακά στελέχη του Υπουργείου Πολιτισμού, όταν τέθηκε το θέμα από εμάς για την
επανάληψη του διαγωνισμού για την πλατεία, μας υπόθηκε ότι έπρεπε η μελέτη να είχε σταλεί προς έγκριση προς το ΚΑΣ, και αυτό, θα το τονίσω, αυτό δεν αποτελεί κατά ανάγκη ολιγορία της Δημοτικής Αρχής, πιθανόν να είναι να ήταν παράβλεψη των υπηρεσιών του Υπουργείου Πολιτισμού. Αυτό που είπαμε είναι ότι με δεδομένο ότι δεν είχε περάσει από ΚΑΣ, ενδεχομένως αυτό να δημιουργούσε πρόβλημα κατά την διαδικασία των εργασιών στην πλατεία. Επίσης, ποτέ δεν είπαμε ότι ο διαγωνισμός για την πλατεία δεν είχε γίνει σωστά. Ο διαγωνισμός, το διαδικαστικό μέρος του διαγωνισμού έγινε ακριβώς όπως έπρεπε να είχε γίνει. Οι λόγοι ματέωσης του διαγωνισμού που είχε ξεκινήσει του έργου της πλατείας έχουν να κάνουν με τις καθυστερήσεις που είχαμε, με τις ενστάσεις που είχαν γίνει από τους συμμετέχοντες στο διαγωνισμό. Δεν έχει καμία ευθύνη γι' αυτό η Δημοτική Αρχή, η οποιαδήποτε Δημοτική Αρχή. Οι ενστάσεις αυτές όμως είχαν ως αποτέλεσμα την καθυστέρηση του διαγωνισμού και η συνέχισή του, με δεδομένο ότι η πολιτιστική πρωτεύουσα δεν είχε πάρει ακόμα τότε, δεν είχε μετατεθεί για το 2023, θα είχαμε πολιτιστική πρωτεύουσα το 2021. Με δεδομένο λοιπόν τις καθυστερήσεις αυτές, η πλατεία δεν θα ήταν έτοιμη το 2021 κατά τη διάρκεια των εκδηλώσεων της πολιτιστικής πρωτεύουσας, και όπως καταλαβαίνετε δεν θα μπορούσαμε να είχαμε μια πλατεία σκαμμένη και στο κεντρικό σημείο της πόλης να έχουμε εκδηλώσει για την πολιτιστική πρωτεύουσα. Σήμερα που ενημερώσαμε το Υπουργείο Πολιτισμού μετά την παράταση της πολιτιστικής πρωτεύουσας, που ενημερώσαμε το Υπουργείο Πολιτισμού για την έναρξη του καινούργιου διαγωνισμού, μας τέθηκε από τους υπηρεσιακούς παράγοντες του Υπουργείου το θέμα της έγκρισης μελέτης από το ΚΑΣ. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Αν μου επιτρέπετε, κύριε Πρόεδρε, μήπως δεν έχω καταλάβει καλά, μία ερώτηση στον κύριο Τσουκαλά. Είπε ότι τα δημοτικά, σε σχέση με την υπογειοποίηση του καλωδίου της ΔΕΗ, τα δημοτικά συμβούλια των γειτονικών δήμων, των άλλων δήμων, συνεδρίασαν με τις νέες διοικήσεις. Μήπως δεν άκουσα καλά. Αυτή ήταν η... Ναι, ναι, θα το βάλω το ερώτημα. Αυτό είπα. Ωραία, θα το βάλω το ερώτημα. Απλώς βοηθήστε με λίγο έτσι. Ήδη, κύριε Αντιδήμαρχε, έχουμε κλείσει την ώρα του πρώην ημερήσιας. Επειδή βλέπω τον κύριο Τσουκαλάς τώρα έχει σηκώσει την ένδειξη ότι θέλει να τοποθετηθεί, δεν θέλω να ανοίξω τώρα διάλογο πρώην ημερήσιας. Παρακαλώ, κύριε Αντιδήμαρχε, έλατε. Να πω λοιπόν, προφανώς, εντάξει, δεν νομίζω ότι υπήρχε κάποια σκοπιμότητα. Έχω μπροστά μου δελτίο τύπου του Δήμου Μεγαρέων. Αποτελέσματα διαβούλευσης για το θέμα διέλευσης του καλωδίου από το Δήμο μας. Στις 15, σας διαβάζω. Θα διαβάσω τις δύο πρώτες παραγράφους. Στις 15 Απριλίου 2019, το Δημοτικό Συμβούλιο Μεγαρέων γνωμοδότησε αρνητικά επί της μελέτης περιβαλλοντικών επιπτώσεων της δραστηριότητας διασύνδεσης του συστήματος μεταφοράς ηλεκτρικής ενέργειας της νήσου Κρήτη με το ελληνικό σύστημα μεταφοράς ηλεκτρικής ενέργειας, επειδή ήταν αόριστη. Στη συνέχεια, συστάθηκε Επιτροπή Αγώνα που ανέλαβε μεταξύ άλλων δράσεις ενημέρωσης, όπως η μερίδα με θέμα επιπτώσεις της υπόγειας διέλευσης καλωδίου και μεταφοράς ηλεκτρικής ενέργειας συνεχούς ρεύματος υπερυψηλής τάσης, που συνδιοργανώθηκε από την Επιτροπή Αγώνα, το Σύλλογο Επιστημών Μεγαρέων και το Δήμο Μεγαρέων στις 3 Ιουλίου 2019. Παράλληλα, ο Δήμαρχος Μεγαρέων είχε συνεχείς διαβουλεύσεις με τον ΑΔΜΙΕ και τον Υπουργό Περιβάλλοντος και Ενέργειας. Προφανώς, εντάξει, δεν θα επαναλαμβάνω, δεν νομίζω ότι υπήρχε κάποια σκοπιμότητα, απλά προς να ενημερωθεί το σώμα ότι και ο κύριος και ο φίλος ο Γιώργος
ότι στις 15 Απριλίου, δηλαδή με τις παλιές διοικήσεις, ο Δήμος Μεγαρέων τουλάχιστον, δεν έχω κάτι μπροστά μου για τον Ασβρούκο, ο Δήμος Μεγαρέων είχε συνεδριάσει επί του θέματος. Δεν ήταν με τις νέες διοικήσεις. Να απαντήσω στον κύριο Μπάρδη, όχι να απαντήσω, να ζητήσω συγγνώμη στον κύριο Μπάρδη, γιατί μετά την τοποθέτηση του Προέδρου προκύπτει μάλλον η αβλεψία η δικιά μου ως Προέδρου της Οικονομικής Επιτροπής να μην, να μην στέλνεται η πρόσκληση με τα θέματα της Οικονομικής Επιτροπής στο βαθμό που έχω κάποια ευθύνη, αναλαμβάνω την ευθύνη. Είχα στο μυαλό μου ότι αυτό θα γινόταν αυτόματα. Εν πάση περιπτώσει, λάθος δικό μου που είχα καταλάβει λάθος. Κύριε Μπάρδη, θα δώσω από αύριο εντολή στο Τμήμα Πολιτικών Οργάνων να σας αποστέλλετε η πρόσκληση της Οικονομικής Επιτροπής. Και στο θέμα που έβαλε ο κύριος Θανάσης Κρυακούκης, στην συζήτηση, φίλε Θανάση, για το τεχνικό πρόγραμμα θα γίνει αναφορά και σε όλες τις προετοιμασίες που έχουν γίνει για τον Αντώνη Στρίτσης. Απλά προς ενημέρωση, ήδη έχουν ξεκινήσει οι πρώτες παρατάσεις. Πραγματικά, στις πολλές προσκλήσεις είχαν καταληκτική ημερομηνία 31 Δεκάτου. Είχαμε την πληροφόρηση ότι θα πάρουν παράταση και ήδη έχουν αρχίσει και έρχονται οι πρώτες παρατάσεις. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε, κύριε Αντιδήμαρχε, και για τις ευχές σας. Να είστε καλά. Ο κύριος Ηλιάσκος, παρακαλώ, έχει το λόγο. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Όσο αφορά, κύριε Πρόεδρε, την απευθείας ανάπτυξη των 18.600 ευρώ που αναφέρθηκε η κυρία Οικονόμου, πολύ σωστά, η κυρία Παναγίδου, κύριε Πρόεδρε, διευθύνουσα σύμβουλος, η κυρία Τεμπονέρα, διευθύντρια επικοινωνίας, και ο κύριος Μαρμαρινός, κρατικός διευθυντής πολιτιστικής, είναι γνώστες των διαδικασιών και σίγουρα γνωρίζουν επαγγελματίες του χώρου. Είναι απευθείας ανάθεση, όπως είπε και η κυρία Οικονόμου, θεωρώ ότι έγιναν οι σωστές διαδικασίες και η καλύτερη επιλογή. Εμείς, ως Δημοτική Αρχή, έχουμε ζητήσει από την πολιτιστική να ενημερώνονται οι επαγγελματίες της πόλης και να προτιμούνται αυτοί, εφόσον είναι κατάλληλοι για οποιοδήποτε έργο της πολιτιστικής. Τώρα, όσον αφορά για το έργο, για το ρολόι που αναφέρθηκε η κυρία Οικονόμου, στα πλαίσια των καθηκόντων του κυρίου Μαρμαρινού, είναι αμυστή το σκηνοθετικό έργο, οποιοδήποτε σκηνοθετικό έργο, επιμελείται διάφορα έργα. Τώρα, αν επιτρέπεται ή όχι, αν είναι πρόεδρος της Επιτροπής Διαπραγμάτευσης, είναι κάτι το οποίο δεν θα μπορούσα να το απαντήσω σήμερα. Θα επικοινωνήσω αύριο με την πολιτιστική, με τον κύριο Μαρμαρινό, με την κυρία Παναγίδου και στο επόμενο δημοτικό συμβούλιο θα σας ενημερώσω κατάλληλος. Ευχαριστώ. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Αντιδήμαρχε. Νομίζω ότι κλείσαμε. Κύριε Τσουκαλά, είμαι στη δυσάρεστη θέση. Νομίζω ότι σας έδωσα και το χρόνο προημηρησίας. Δεν διέκοψα κανέναν. Δεν νομίζω... Εγώ απλά και μόνο, Πρόεδρε, σε ξέρω και με ξέρεις. Εγώ ήθελα να πω το εξής. Ότι άλλη μεταχείριση για μια ακόμα φορά. Άλλη μεταχείριση ήθελες εσύ ως απλός δημοτικός σύμβουλος και άλλη μεταχείριση κάνεις στους άλλους, στη βάση της νομιμότητας. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ακούστε να σας πω, δεν έχω κάποια απέτηση. Είναι σαφές. Εγώ το είχα πει τι θα γίνει. Ωραία. Να είσαι καλά. Διαψεύδεστε ή επικροτήστε. Δεν σας ακούμε. Εγώ είπα ότι επί των ημερών της δικής μας Δημοτικής Αρχής, όποτε θέλατε, παίρνατε τον λόγο και τρεις και τέσσερις φορές. Αυτό είπα. Ωραία. Και τώρα εσείς δεν τον δίνετε. Αυτό είναι σωστό ή ψέμα. Κύριε Τσουκαλά, κάνετε... Αυτό που λέω είναι σωστό ή ψέμα. Κάνετε πολύ μεγάλο λάθος. Σας έδωσα λοιπόν προημερησία, λοιπόν. Σας έδωσα και μέσα 10 λεπτά στην αρχή. Όποτε θέλατε, παίρνατε το λόγο. Λοιπόν, και ωραία, τώρα δεν τον δίνετε. Αλλά δεν μπορώ να έχω απαιτήσεις από εσάς. Ωραία. Να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε. Κύριε Δήμαρχε, ολοκληρώνεται το κύκλο των προημερησίας. Παρακαλώ. Μας ακούει ο κύριος Δημαρχός. Ακούτε. Ναι, ελάτε, κύριε Δημαρχέ. Σχετικά λοιπόν με τις αιτιάσεις που ανέφερε ο
ο επικεφαλής του ενωτικού συνδυασμού. Πράγματι υπήρξε ένα ομόφωνο ψήφισμα στις 29 Σεπτεμβρίου του 2019. Οι ερωτήσεις ήταν σε ποιες ενέργειες προέβημισαν. Προφανώς εννοούσε σε ποιες νόμιμες ενέργειες έπρεπε να προβούμε. Για να διευκολύνω λοιπόν και τη διαδικασία, αλλά θεωρώ ότι μπορώ να διευκολύνω και τη γνώση του πάνω στο γεγονός, ο χώρος αυτός ανήκε στο Ταμείο Εθνικής Άμυνας και ο οποίος παρακολούθηκε στο Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη. Ως γνωστόν, και αυτό το διερεύνησα κιόλας γιατί λόγω της απομάκρυνσής μου από τις ένοπλες δυνάμεις είπα μήπως έχει γίνει κάτι που δεν το θυμάμαι, οι ένοπλες δυνάμεις διατηρούν γραφεία πολεοδομίας, στα οποία ο ιδιοκτήτης ΤΕΘΑ ζητάει την κατεδάφιση ή την έκδοση οποιασδήποτε άδειας. Στη συγκεκριμένη λοιπόν περίπτωση, επειδή πραγματικά μου προκάλεσε απορία το γεγονός της fast track κατεδάφισης και απευθύνθηκα και στον Δήμαρχο Αστροπύργου να τον ρωτήσω αν το Γραφείο Πολεοδομίας έχει δώσει σχετική άδεια κατεδάφισης, γιατί πολλές φορές δίνονται άδειες κατεδάφισης και στην πόλη είχαμε τέτοια παραδείγματα και μπορεί ο Δήμαρχος να μην το ήξερε. Μου απάντησε λοιπόν αρνητικά και επίσης μου απάντησε ότι αρμόδιος φορέας επιβεβαίωσε αυτό που είχα γνώσει, ότι αρμόδιος φορέας για την κατεδάφιση είναι το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας και οι σχετικές αρχές διευθύνσεις που υπάρχουν εκεί. Το ερώτημα λοιπόν που προκύπτει είναι ποιες νόμιμες ενέργειες μπορεί να προβάλλουμε. Ως προς το θέμα της κατεδάφισης, από ό,τι καταλαβαίνετε, το να ζητήσει κάποιος να κατεδαφίσει το δικό του χώρο είναι δικό του αυτοτελές δικαίωμα και μπορεί να το ασκήσει. Κανένας λοιπόν κατά τη νομική επιστήμη δεν έχει το ένομο συμφέρον να παρέμβει σε μια κατεδάφιση. Πολύ εύστοχα άκουσα τον κύριο Καρποδίνη να λέει ποιες θα είναι οι ενέργειες όταν από την κυβέρνηση δρομολογηθούν οι διαδικασίες του ειδικού χωρικού, του πολεμοδομικού και οτιδήποτε άλλων αναγκαίων παρεμβάσεων νομοθετικών ή στα πλαίσια αποφάσεων των Υπουργείων ληφθούν από μέρους της Δημοτικής Αρχής, πρωτίστως του Αστροπύργου και συνακόλουθα της Ελευσίνης. Θα πω λοιπόν ότι εμείς θα κάνουμε οποιαδήποτε ενέργεια, νόμιμη ενέργεια, και γι' αυτό κύριε Τσουκαλά έγραψα τις κατανόμων ενέργειες. Αυτό που θα πρέπει να αποδείξουμε, και σας μιλάω επειδή δεν ξέρω από πολιτική αλλά ξέρω από νομική επιστήμη, την πολιτική επιστήμη την ξέρετε πολύ καλά εσείς, εγώ λοιπόν θα πρέπει να τεκμηριώσουμε εμείς ο Δήμος μας την ύπαρξη του ένομου συμφέροντος. Αυτό θα μας δώσει τη δυνατότητα όταν το δικαστήριο μπει στη διαδικασία να κρίνει εάν έχουμε νόμιμο συμφέρον και αν τα αναφερόμενα σε εμάς για τα αιτιάσεις από τη δικιά μας πλευράς είναι αιτιάσεις οι οποίες μπορούν να γίνουν δεκτές και να γίνει παρέμβαση της ανεξάρτητης δικαιοσύνης. Οπότε ως προς αυτό το θέμα παραμένουμε σταθερά ατελάντευτα. Εγώ μάλιστα, όντας δήμαρχος της πόλης, όταν πληροφορήθηκα, και όχι βέβαια από το Υπουργείο αλλά από την μελέτη μέσα από τις διατάξεις που εκδίδονται, τις νομοθετικές προβλέψεις που εκδίδονται από τη Βουλή, ενημέρωσα ότι υπάρχει ένας σχετικός νόμος ο οποίος ψηφίστηκε και ο οποίος μιλάει, εγώ ενημέρωσα το Δημοτικό Συμβούλιο, αν θυμάστε καλά, εξ υπαρχής, ότι υπάρχει θέμα αντισταθμιστικών. Δεν το έβαλα υπό την έννοια ότι θα πάμε στα αντισταθμιστικά, έκανα ενημέρωση του Δημοτικού Συμβουλίου, όσο όφυλα να κάνω. Για το θέμα της πλατείας το αντιμετώπισε, σας έδωσε ο καθήλυνα αρμόδιος αντιδήμαρχος τις απαντήσεις. Εγώ αυτό που ήθελα να πω είναι ότι και εγώ δεν θυμάμαι να αναφερθήκαμε σε ολιγορία. Υπάρχουν λοιπόν διαδικασίες στις οποίες υπάρχει αυλεψία. Εγώ επειδή δεν ήμουν τότε δημοτικός σύμβουλος, ούτε είχα τη δυνατότητα να ξέρω ποιες ενέργειες οφείλατε κατά νόμο να κάνετε ή ποιες ενέργειες οφείλετε το Υπουργείο Πολιτισμού, σας γνωρίζω αυτή τη στιγμή ότι αυτή μας έχει γνωστεί ότι θα πρέπει να περάσει Κεντρικό Αρχαιολογικό Συμβούλιο
και αυτό ενημερώνω το σώμα. Για το θέμα των καλωδίων, το θέμα αντιμετωπίστηκε. Υπάρχει μια ερώτηση ότι αν θα γίνει η αίτηση ακύρωσης για αναφορά αντισταθμιστικά ωφέλη. Όταν κάνεις μια δικαστική ενέργεια, δεν μπορεί να αποτελέσει περιεχόμενο, εύλογο είναι, νομίζω και εσείς το αντιλαμβάνεστε, δεν μπορεί να είναι περιεχόμενο τα αντισταθμιστικά ωφέλη. Αυτό που είναι περιεχόμενο της αιτήσης της ακυρώσεως είναι οι επιπτώσεις ή τα αναγραφόμενα από τον νομικό συμπαραστάτη. Περιμένω και εγώ την κυρία Χαροκόπου, η οποία είναι ειδική και σε θέματα περιβάλλοντος, ήταν και πρώην και συνεργάτης κατά το παρελθόν του Δήμου, να εξαντλήσει όλο το νομικό της υπόβαθρο προκειμένου να υπερασπίσει αυτή την αίτηση ακυρώσεως. Για το θέμα των απολυμάνσεων έχουμε συζητήσει και συζητάμε και πολλές φορές, να το ξαναφέρετε, οι απαντήσεις είναι συγκεκριμένες και είναι και η πραγματικότητα, γιατί αυτή τη στιγμή έχουμε ένα κύμα πανδημίας, έχουμε καθημερινά αιτιάσεις από όλους τους πολίτες, οι κοινωνικές ομάδες, προκειμένου να αντιμετωπιστεί αυτό το φαινόμενο. Υπήρξε λοιπόν μια προβλεπτικότητα και μπορείτε να μπείτε και σε άλλους δήμους, νομίζω ότι η διάβια είναι ανοιχτή σε όλους, για να δείτε πώς αντιμετώπισαν και αυτοί με τον τρόπο που έπρεπε το θέμα των απολυμάνσεων. Δεν διαφέρει καθόλου από το δικό μας τρόπο, μόνο που εμείς πήραμε και το μηχάνημα ώστε σε περίπτωση κανονικότητας να μπορούμε να αντιμετωπίζουμε το θέμα. Κύριε Κόνστα, για το θέμα λοιπόν των φυλακών, πιστεύω ότι άκουσα την τοποθέτησή σας με προσοχή, πιστεύω ότι απάντησα πάνω στις διαδικασίες που θα ακολουθήσει η Δημοτική Αρχή. Όσον αφορά τα τάμπλετ, η σκέψη λοιπόν της Δημοτικής Αρχής δεν είναι να υποκαταστήσει την κυβέρνηση και τον Υπουργείο Παιδείας. Αυτοί οφείλαν να δώσουν κατά τις εξαγγελίες τους τάμπλετ ή λάπτοπ στους πολίτες, στους δικαιούχους μαθητές. Εμείς λοιπόν στα πλαίσια της συνδρομής που μπορούμε σαν Δήμος να κάνουμε δια των Επιτροπών, διαμηνύσαμε στους διευθυντές των σχολείων ότι κατά ανά σχολείο θα δοθεί αριθμός τάμπλετ και αυτοί πρώτα θα αντιμετωπίσουν οι καθηγητές, γιατί μας είπαν ότι έχουν πρόβλημα στη διαδικασία της εκπαίδευσης, και δεύτερον θα δοθούν σε μαθητές. Επειδή ξέρετε ότι είναι προσωπικά δεδομένα η οικογενειακή κατάσταση και εγώ ως δήμαρχος, όπως και εσείς κατά το παρελθόν, δεν μπορείτε να επισέλθετε σε αυτά, οι διευθυντές των σχολείων που είναι τόσο πολύ κοντά στα παιδιά, γιατί έτσι πρέπει να είναι, θα μπορούσαν να συνεισφέρουν στη διαδικασία και να υποβοηθήσουν αυτούς που έχουν πραγματικά ανάγκη. Όσον αφορά το θέμα των τεστ, κύριε Κόνστα, αν είδατε στην ανάθεση που έγινε την τελευταία, διαβάσατε τη μελέτη, είμαι σίγουρος ότι διαβάσατε, απλώς επικουρικά σας αναφέρω. Σας είναι λοιπόν τα τεστ για ευπαθείς ομάδες πληθυσμού, για μονογονεϊκές οικογένειες, για άπορους, είναι το δικό μας κομμάτι συνεισφοράς στην τοπική κοινωνία που βάλετε, όταν και εφόσον κάποιος έχει συμπτώματα και προσέρχεται στην αρμόδια επιτροπή, μάλλον στο ιατρείο, για να εξεταστεί. Θα ήταν πολύ σωστό να ενισχύσουμε τις δομές υγείας. Αυτή τη στιγμή υπάρχει μια σκέψη. Είμαστε μπροστά σε μια δύσκολη κατάσταση. Θεωρούμε και είμαστε έτοιμοι να ακούσουμε οποιαδήποτε άποψη μας προταθεί. Για τον κύριο Τσίτσο. Κύριε Τσίτσο, πραγματικά είσαστε κάθε φορά, μας εκπλήσατε ευχάριστα και με τις προσεγγίσεις που κάνετε. Θα αναφερθώ λοιπόν στο θέμα των ελλείψεων και των αναγκαίων αλλαγών για την πόλη. Οφείλω να πω ότι η διαδικασία του 2004 ήταν μια θλιβερή διαδικασία, όπως ήταν και οι διαδικασίες των πολιτιστικών πρωτευουσών. Ήταν διαδικασίες που χρέωσαν τον ελληνικό λαό με πάρα πολλά χρήματα, οι οποίες ακόμα δικαστικά δεν έχουν
διεκπαιρεωθεί. Ο 4412, ο οποίος βεβαίως είναι στις προθέσεις από ό,τι διαβάζω και εγώ στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης της κυβέρνησης, να προβεί στις αναγκαίες μεταβολές προκειμένου να τον κάνει περισσότερο εύχριστο και περισσότερο ευέλικτο στα χέρια των υπαλλήλων της τοπικής αυτοδιοίκησης. Ελπίζουμε ότι μέσα από αυτή τη διαδικασία θα διαμορφωθούν οι αναγκαίες συνθήκες προκειμένου πολλές από τις ελλείψεις της πόλης να τις αντιμετωπίσουν. Αργά και σταδιακά, μεθοδευμένα, προσπαθούμε να αντιμετωπίσουμε προβλήματα του παρελθόντος και να δώσουμε την κάθε δυνατή λύση. Και εκεί ξέρω, είμαι βέβαιος, ότι θα σας έχουμε και συμπαραστάτη. Θεωρώ ότι με την τοποθέτηση που έκανα για τα τάμπλετς του κύριου Κόνστα, έβαλα την σκέψη και τον τρόπο που θέλει να το αντιμετωπίσει η Δημοτική Αρχή. Δεν μας κολλεί σε αυτή τη σκέψη το γεγονός ότι σήμερα μόλις πληροφορήθηκα βγήκε εγκύκλειος του Υπουργείου Παιδείας, η οποία θα λέει για τη διάθεση λάπτοπ ή τάμπλετς των μαθητών. Αυτό δεν μας κολλεί, γιατί αυτό θέλει ένα χρόνο. Εμείς θα κάνουμε τις αναγκαίες παρεμβάσεις που χρειάζονται. Για το θέμα λοιπόν των φυλακών, νομίζω ότι το αντιμετώπισα. Για το θέμα της καύσης ενεργειακής αξιοποίησης απορριμμάτων, σας είπα ότι η Δημοτική Αρχή και πιστεύω το σύνολο του Δημοτικού Συμβουλίου είναι αντίθετη σε αυτή τη διαδικασία, και να πω ότι υπάρχει και μια διαφοροποίηση. Υπάρχει, μπορεί να λέτε ότι η κυβέρνηση μπορεί να έκανε αυτό στις φυλακές κατά αντιστοιχεία, να κάνει το ίδιο και για την διαδικασία της καύσης των απορριμμάτων. Υπάρχει μια διαφορά. Στο θέμα των φυλακών υπήρχε ιδιοκτησία και δεν υπήρχε δυνατότητα παρέμβασης, τουλάχιστον σε αυτό το στάδιο, οποιασδήποτε δημοτικής αρχής, το που ανέφερα, στην οποιαδήποτε άλλη διαδικασία. Υπάρχουν μελέτες περιβαλλοντικών επιπτώσεων, υπάρχουν διάφορες άλλες ενέργειες, τις οποίες να είστε σίγουρος ότι θα τις αντιμετωπίσουν. Για τον κύριο Ανδρώνη, είπε ότι είναι πολύ λίγο το χρονικό διάστημα. Είναι πολύ μεγάλη ανάγκη, κύριε Ανδρώνη, να πάρουμε τις 10 καθαρίστες και τους 10 οδηγούς, γιατί αυτή τη στιγμή με τις άδειες ειδικού σκοπού πρέπει να κρατήσουμε το επίπεδο της καθαριότητας στην πόλη, προκειμένου λόγω της ειδικής αιτίας της πανδημίας να αποδώσουμε, να προσφέρουμε τη μέγιστη δυνατή βοήθεια στους πολίτες. Πάμε για το τεχνικό έργο. Είναι πριν να ψηφιστεί ο προϋπολογισμός και πιστεύω ότι σε ένα από τα επόμενα δημοτικά συμβούλια θα τεθεί υπόψη το τεχνικό έργο και θα λάβετε γνώση. Όπως προείπε και ο Αντιδήμαρχος των Τεχνικών Υπηρεσιών και το Αντώνη Στρίτσης, όπως και κάθε χρηματοδοτικό εργαλείο, δεν μπορεί να αποστεί από τη σκέψη μας, γιατί πραγματικά χωρίς αυτά τα χρηματοδοτικά εργαλεία υπάρχει εξαιρετική δυσκολία υλοποίησης σοβαρών παρεμβάσεων στην τέτοια. Και για να καταλήξω στο τελευταίο ερώτημα του αγαπητού του κυρίου Κρυγούκη, είναι το περιβόητο θέμα του Δημοτικού Σταδίου. Όλοι γνωρίζετε ότι είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος ήμουν ανέκαθεν δίπλα στον πολιτισμό, αλλά ανέκαθεν όμως ήθελα μέσα στις διαδικασίες να τηρείται και η νομιμότητα. Η νομιμότητα λοιπόν, με τη δικιά μου ανάγνωση, η οποία δεν είναι αυστηρή, αλλά δεν είναι ούτε και διασταλτικά πολιτική με την έννοια ας κάνουμε αυτό βαθμιαία, είναι ότι σύμφωνα με το πνεύμα της εγκυκλίου μπορούν μόνο οι σύλλογοι του ΣΤΙΒ. Και γι' αυτό λοιπόν καλέσαμε τους δύο συλλόγους και καλέσαμε και τον Σύλλογο Δρομέων Υγείας, ο οποίος
δεν ανήκει στο ΣΕΓΑΣ, αλλά στον ΟΣΠΑΛΑΗ και έχει, αν το λέω καλά, μπορεί να κάνω και λάθος, και έχει πάρα πολλές υποχρεώσεις στο καλεντάρι των αθλητών. Οπότε διαμορφώσαμε και εκεί ένα πρόγραμμα προκειμένου και αυτοί να μπουν σε αυτή τη διαδικασία. Αναγνωρίζουμε τη δυσκολία που υπάρχει σε συμπολίτες μας οι οποίοι έχουν μάθει να πηγαίνουν σε αυτό το γήπεδο να τρέχουν. Ασφαλώς θα ήταν καλύτερο να υπήρχε και ένα πάρκο σε αυτή την πόλη με αθλητική διαδρομή. Δυστυχώς δεν υπάρχει, αλλά και να υπήρχε σύμφωνα με το πνεύμα της απόφασης του κυρίου Αυγενάκη, απαγορεύεται να τρέχει σε πάρκα και η χρήση των πάρκων. Και εγώ αναγνωρίζω αυτό που είπατε, κύριε Κρεκούκη, πολύ μάλλον όταν το ποδόσφαιρο του Πανεπιστημιακού, το μπάσκετ και το βόλεϊ έχουν υποχρεώσεις οι οποίες μπορεί να αρχίσουν ξαφνικά, και ξέρετε ότι εκεί υπάρχει το βαθμολογικό ενδιαφέρον και υπάρχει και οικονομική ανταμοιβή στους εργαζόμενους αθλητές υπαλλήλους. Οπότε με πολύ μεγάλη δυσκολία πήρα την απόφαση να μην δοθεί σε αυτούς τους ανθρώπους, παρόλο που θα μπορούσε να γίνει. Γιατί πραγματικά αυτή τη στιγμή η σκέψη δικιά μου και της Δημοτικής Αρχής είναι να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε την κατάσταση της πανδημίας. Ενδεχομένως κάποια στιγμή να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε το θέμα των πολιτών εντελώς ευκαιριακά, εντελώς πρόσκαιρα, σε ένα χώρο που δεν θα είναι κλειστός και θα μπορούν να αθλούνται σε μικρό αριθμό, γιατί είναι μια συνήθεια, παρόλο που εγώ, προσωπική μου άποψη, είναι ότι το δημοτικό στάδιο έχει συγκεκριμένη λειτουργία και με αυτόν τον τρόπο θα πρέπει να αντιμετωπίζεται. Και καλό θα είναι ή αυτή η δημοτική αρχή ή οι μεθεπόμενες να λύσουν και θέματα που αφορούν την πόλη γενικά, για να γίνει η πόλη μια πόλη που της αξίζει, να υπάρχουν πάρκα και αθλητικές διαδρομές που να μπορεί ο πολίτης να τις χρησιμοποιεί. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μετά και το κλείσιμο από τον κύριο Δήμαρχο, να σας ενημερώσω ότι μαζί μας είναι και η Αντιδήμαρχος Κοινωνικής Προστασίας, Παιδείας και Πολιτισμού, η κυρία Άνθη Γιώκα Σεβασμία. Να περάσουμε στα θέματα. Θα απαντήσει μία ερώτηση ο Δήμαρχος, μπορώ να την επανακαταθέσω? Νομίζω ότι προφανώς θα δοθεί ευκαιρία στο επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο. Όχι, ήταν από το προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο. Για τα ενίκια θέλω να ρωτήσω και ειδικά για το ΚΕΘΕΑ. Ωραία, ωραία. Με ποιο ότι θα ενημερωθούμε. Είναι βεβαίως, κύριε Τσουκαλά. Λαμβάνω σοβαρά υπόψη την παρένεσή σας περί προστασίας του δημόσιου συμφέροντος, γιατί χαίρομαι που είστε και εσείς υπερασπιστής του δημόσιου συμφέροντος. Δεν ξέρω αν είσαστε διαχρονικά ή όψιμος. Αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει καμία αύξηση και ξέρετε πολύ καλά και μπορείτε να πάρετε από τις υπηρεσίες αποτελέσματα, ποια είναι τα ενίκια και οποιασδήποτε βαρεμβάσεις υπάρχουν. Όταν λοιπόν θα συσταθούν οι επιτροπές, την οποία την ψηφίσαμε την προηγούμενη φορά και μάλιστα επικαιροποιήσαμε και την απόφαση για το ΚΕΘΕΑ, υπό την έννοια ότι είναι δικιά σας απόφαση της Δημοτικής Αρχής και όχι δικιά μου, ευελπιστώ ότι στην προηγούμενη, η οποία απόφαση δεν είναι ηλυμένη γιατί δεν έχει νομική ισχύ, και καθώς σας τη συζητάτε, απορώ γιατί τον κάνετε αυτή τη συζήτηση αυτή τη στιγμή, υπήρξε μια απόφαση για ένα ενίκιο το οποίο ποτέ δεν πληρώθηκε, γιατί η Επιτροπή λόγω COVID όφιλε να αλλάξει και δεν άλλαξε. Προφανώς το κάνετε για τους δικούς σας λόγους, δεν θέλω εγώ να τους πω ποιοι είναι. Ακούω με πολύ σεβασμό τις παρενέσεις σας και όταν θα έρθει η στιγμή να μιλήσουμε για το ΚΕΘΕΑ, το νόστος, το χώρο πάνω από το ΠΑΚΠΑ που για 10 χρόνια δεν είχε δοθεί σε ίδρυμα χωρίς να υπάρχει αντίτιμο για τη Δημοτική, για το Δήμο Ελευσίνας, θα μας δοθεί δυνατότητα, κύριε Τσουκαλά, να τα αναλύσουμε τέτοιο. Προς το παρόν, καμία αύξηση και κανένα μίσθωμα. Ακούμε πολύ προσοχή την παρένεσή σας, υπερασπιστής του δημοσίου συμφέροντος, είμαι διαχρονικά. Σας ευχαριστώ.
Ωραία. Συνάδελφοι, κατεβάστε παρακαλώ τις ενδείξεις και ο κύριος Μίχας και ο κύριος Τσουκαλάς για να μπορέσω να έχω έτσι την πλήρη διαχείριση. Ευχαριστώ πολύ. Μπαίνοντας στα θέματα της ημερήσιας διάταξης, να σας ενημερώσω και προκειμένου να έχουμε έτσι την πλήρη καταγραφή και η γραμματεία, όποιος συνάδελφος για το δικό του λόγο θέλει να αποχωρήσει, παρακαλώ πολύ να μας ενημερώσετε. Πρώτο θέμα της ημερήσιας διάταξης, λήψη απόφασης για την κήρυξη αναγκαστικής απαλωτρίωσης υπέρ του Δήμου Ελευσίνας των ακινήτων στα οικοδομικά τετράγωνα 185 και 185α της Δημοτικής Ενότητας Ελευσίνας του Δήμου Ελευσίνας ως χώρου στάθμευσης. Σας έχει σταλεί η εισήγηση. Κύριος Αντιδήμαρχος, αν θέλει να προσθέσει κάτι επί της συγκεκριμένης θέματος, παρακαλώ. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κύριε Πρόεδρε, κύριε και κύριοι συνάδελφοι, με την απόφαση 266 στις 7 Δεκάτου του 20, το Δημοτικό μας Συμβούλιο τροποποίησε το τεχνικό πρόγραμμα εξειδικεύοντας τις αρχικές εγγραφές για απαλωτριώσεις και αγορές ακινήτων. Είναι σκόπιμο να θυμίσω ότι με αυτή μας την απόφαση εντάξαμε στο τεχνικό μας πρόγραμμα τις παρακάτω απαλωτριώσεις. Το ακίνητο στο οικοδομικό τετράγωνο 73 της Δημοτικής Ενότητας Ελευσίνας που περικλείεται από τις οδούς Βασιλείου Λάσκου, Παγκάλου, Ιάχου και Κοντούλη και το οποίο είναι χαρακτηρισμένο ως χώρο στάθμευσης. Το ακίνητο στο οικοδομικό τετράγωνο 123 της Δημοτικής Ενότητας Ελευσίνας που περικλείεται από τις οδούς Ηρώων Πολυτεχνείου, Δήμητρος, Νικολαίδου και Χατζηδάκη το οποίο είναι χαρακτηρισμένο ως χώρος πολιτιστικών δραστηριοτήτων. Καθώς επίσης και τα ακίνητα των οικοδομικών τετραγώνων 185 και 185α, τα οποία περικλείονται από τους οδούς Δήμητρος, Αγάθου, Άρη Βελουχιώτη και Κουγιουμτζόγλου και τα οποία είναι χαρακτηρισμένοι ως χώροι στάθμευσης. Σήμερα η Δημοτική μας Αρχή κάνει το επόμενο βήμα στα πλαίσια των διαδικασιών απαλωτρίωσης υπέρ του Δήμου για την απόκτηση των ακινήτων επί των οικοδομικών τετραγώνων 185 και 185α συνολικού εμβαδού 3.253 τετραγωνικών μέτρων συνολικής αντικειμενικής αξίας 547.000 ευρώ περίπου. Σκοπός αυτής απαλωτρίωσης είναι η δημιουργία χώρου στάθμευσης, όπως άλλωστε προβλέπεται. Συγκεκριμένα, προτείνεται η απαλωτρίωση 4 ακινήτων που βρίσκονται στο κέντρο της Ελευσίνας, σε μικρή απόσταση από το Δημαρχείο της πόλης, σε μικρή απόσταση από δημόσιες υπηρεσίες, όπως είναι η Δημόσια Οικονομική Υπηρεσία και η Αστυνομία και άλλες υπηρεσίες, από τράπεζες, από το εμπορικό κέντρο της πόλης, από την κεντρική πλατεία Ηρών και την είσοδο του αρχαιολογικού χώρου. Τα προς απαλωτρίωση ακίνητα είναι κατάλληλα για τη χρήση την οποία προορίζονται, δηλαδή για την κατασκευή χώρου στάθμευσης, όπως αυτό προβλέπεται και από τις αποφάσεις του Νομάρχη Δυτικής Αττικής με αριθμούς αποφάσεων 398/375 του 5, ΦΕΚ 330 του 5 και 1962 του 2009, ΦΕΚ 500 του 2009. Σημειώνεται ότι ο Δήμος Ελευσίνας, ο Δήμος μας, έχει αποκτήσει στο συγκεκριμένο οικοδομικό τετράγωνο και συγκεκριμένα στο οικοδομικό τετράγωνο 185 την κυριότητα οικοπαίδου εμβαδού 1.183 τετραγωνικών μέτρων το οποίο χρησιμοποιείται ήδη σήμερα σε έναν αδιαμόρφωτο βέβαια χώρο ως χώρο στάθμευσης. Με την απόκτηση και των 4 αυτών ακινήτων θα δημιουργηθεί ένας χώρος στάθμευσης, επαναλαμβάνω, στο κέντρο της πόλης, συνολικού εμβαδού 4,5 περίπου στρεμμάτων. Η κάλυψη της σχετικής δαπάνης, που θα προκύψει κατόπιν δικαστικού καθορισμού, θα γίνει με πόρους που έχουν ήδη εγγραφεί σε αντίστοιχους ΚΑΕ του προϋπολογισμού του Δήμου μας και προέρχονται, και αυτό είναι πολύ σημαντικό, από την επιχορήγηση των 20 εκατομμυρίων που η Δημοτική μας Αρχή εξασφάλισε ως χρηματοδότηση από το Υπουργείο Εσωτερικών.
Σκοπός της απαλωτρίωσης είναι η δημόσια ωφέλεια και η βελτίωση των συνθηκών διαβίωσης και μετακίνησης στην πόλη και ειδικότερα η διευκόλυνση της προσβασιμότητας προς το εμπορικό κέντρο, τις δημόσιες υπηρεσίες και τον αρχαιολογικό χώρο της πόλης. Σύμφωνα με την προκαταρκτική μελέτη του έργου και όπως προβλέπεται από το τοπογραφικό διάγραμμα που συνοδεύει τις αποφάσεις τροποποιήσεως του Δημοτομικού Σχεδίου Ελευσίνας, θα κατασκευαστεί πεζόδρομος, θα ανακατασκευαστούν τα πεζοδρόμια επί των οδών Δήμητρος, Αγάθου και Άρη Δολουχιώτη, θα δημιουργηθούν θέσεις στάθμευσης, θα τοποθετηθούν φωτιστικά σώματα και θα φυτευτούν δέντρα, κατάλληλα δέντρα προς σκίαση. Αναλυτικότερα, για τον διαχωρισμό των οικοδομικών τετραγώνων θα κατασκευαστεί κάθετος πεζόδρομος, δύο κάθετοι πεζόδρομοι από την Οδό Δήμητρος και από την Ιωάννου Αγάθου προς το κέντρο των οικοπαίδων. Για την κατασκευή των θέσεων στάθμευσης προβλέπονται οι παρακάτω εργασίες, διαμόρφωση του χώρου, διάστρωση με ασφαλτοτάπητα, σήμανση και διαγράμμιση των θέσεων στάθμευσης, διατήρηση και προστασία όλων των υπάρχοντων δέντρων και φύτευση επιπλέον δέντρων και φυτών, επισκευή, επίσης πολύ σημαντικό, επισκευή, περίφραξη και ανάδειξη του παλαιού πετρόκτιστου πηγαδιού που βρίσκεται στο συγκεκριμένο ακίνητο, η κατασκευή πεζόδρομου περιμετρικά και διαμόρφωση ισόπεδων εισόδων προς το χώρο στάθμευσης και βέβαια ο κατάλληλος φωτισμός. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να επισημάνω ότι έχουν τηρηθεί όλες οι νόμιμες διαδικασίες που προβλέπονται για την κήρυξη των απαλωτριώσεων. Συγκεκριμένα, με την αριθμό πρωτοκόλλου 9865 25 έκτου του 2020, ανακοίνωση αναγκαστικής απαλωτρίωσης ακινήτων, ο Δήμαρχος Ελευσίνας, ο κ. Αργύρης Οικονόμου, γνωστοποίησε ότι σκοπεύει να απαλωτριώσει τις οξάνω διοκτησίες. Η συγκεκριμένη ανακοίνωση αναρτήθηκε στο Δημοτικό Κατάστημα όπως προβλέπετε και δημοσιεύθηκε επίσης όπως προβλέπετε στις 26 έκτου σε φύλλο τοπικής εφημερίδας. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, με την απαλωτρίωση των παραπάνω ακινήτων και αυτών που θα ακολουθήσουν, δεν αποκτά ο Δήμος μας μόνο σημαντικά περιουσιακά στοιχεία, που δεν είναι άλλωστε και ο σκοπός ενός Δήμου, αλλά δημιουργεί προϋποθέσεις μέσα από την αξιοποίηση αυτών των ακινήτων να δώσει λύση σε προβλήματα όπως το πρόβλημα των χώρων στάθμευσης και του κυκλοφοριακού, να δημιουργήσει νέους χώρους πρασίνου σε γειτονιές που παρουσιάζουν έλλειμμα πρασίνου, να δημιουργήσει νέους χώρους πολιτισμού, να δημιουργήσει νέους κοινόχρησους χώρους, να αυξήσει εν κατακλείδη τον δημόσιο χώρο που τόσο ανάγκη έχουν οι σύγχρονες πόλεις και οι κάτοικοί τους. Μετά τα ανωτέρω, κύριε Πρόεδρε, καλεί το Δημοτικό μας Συμβούλιο να αποφασίσει περί κήρυξης αναγκαστικής απαλωτρίωσης υπέρ του Δήμου Ελευσίνας για την απόκτηση ακινήτων επί των οικοδομικών τετραγώνων 185 και 185α, συνολικού εμβαδού 3.253 τετραγωνικών μέτρων, με σκοπό την δημιουργία και κατασκευή ενός χώρου στάθμευσης. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε κύριε Αντιδήμαρχε. Βλέπω λοιπόν ότι έχει ζητήσει το λόγο για ερώτηση ο κύριος Τσουκαλάς, ο κύριος Μπάρδης. Λοιπόν, ελάτε κύριε Τσουκαλά, έχετε βάλει για ερώτημα. Όχι για ερώτηση, θέλω να τοποθετηθώ. Τοποθέτηση, ωραία, ωραία, ωραία. Θα έρθει η σειρά σας μισό λεπτό. Κύριε Μπάρδη, παρακαλώ, ελάτε. Συνάδελφοι, όποιος είναι για τοποθέτηση, ας κατεβάσει το χέρι του. Είμαι στο στάδιο των ερωτήσεων. Ελάτε, κύριε Μπάρδη. Απλώς μία ερώτηση στον κύριο Αντιδήμαρχο. Λέγοντας αναγκαστική απολωτρίωση, αυτό σημαίνει ότι ο Δήμος θα προχωρήσει στην αναγκαστική απολωτρίωση. Αν οι ιδιοκτήτες δεν το δέχονται αυτό,
ενδεχομένως να προσφύγουν και στα δικαστήρια και πόσο καιρό θα κρατήσει αυτή η ιστορία μέχρι ο Δήμος να μπορέσει να τα αποκτήσει. Ευχαριστώ. Ωραία, ευχαριστούμε πολύ κύριε συναδελφέ. Ο κύριος Τσίτσος από ό,τι βλέπω έχει θέση για ερώτηση. Παρακαλώ. Πρόεδρε, στον κύριο Αντιδήμαρχο, δεν άκουσα πόσα στρέμματα είναι αυτό το οικόπεδο. Πόσα στρέμματα λοιπόν. Ωραία, ωραία. Πόσα στρέμματα είναι. Άλλο συνάδελφος που θέλει να θέσει ερώτημα πριν δώσω το λόγο στον αρμόδιο αντιδήμαρχο. Κατεβάστε τις ενδείξεις σας, συναδελφοί και κύριε Μπάρτη και κύριε Τσίτσο. Ελάτε κύριε αντιδήμαρχε, παρακαλώ, έχει το λόγο. Ναι, λοιπόν. Ήδη με τη μεγάλη ιδιοκτησία, με όλους τους ιδιοκτήτες έχει γίνει επικοινωνία, ήδη με τη μεγάλη ιδιοκτησία, να πω εδώ ότι έχουμε το ένα από τα τέσσερα ακίνητα, όπως το είχαμε περιγράψει και στο τεχνικό πρόγραμμα συντροφής του τεχνικού προγράμματος που σας ανέφερα προηγουμένως, είναι αυτή τη στιγμή φαίνεται στο κτηματολόγιο ως ελληνικού δημοσίου. Οπότε εκεί δεν έχουμε κάποιο θέμα περί αφισβήτησης της διαδικασίας απαλωτρίωσης που ακολουθούμε. Τα άλλα δύο ακίνητα είναι ο συγκεκριμένος ιδιοκτήτης με τον οποίο έχουμε και μάλιστα είχαμε κάνει την πρόταση για την αγορά των ακινήτων αυτών και προτιμούσε αγορά, η πρότασή μας ήταν στην αντικειμενική αξία, δεν δέχτηκε την διαδικασία της αγοράς και είναι σύμφωνος με τη διαδικασία της απαλωτρίωσης. Το μικρότερο ακίνητο που είναι τρεις ιδιοκτήτες είναι ενήμεροι για το θέμα της απαλωτρίωσης. Δεν θεωρώ ότι θα υπάρχει κάποιο θέμα. Γενικά θα έλεγα λοιπόν, γιατί είναι το κρίσιμο και αυτό όλους μας ενδιαφέρει, πόσο καιρό θα κρατήσει αυτή η διαδικασία για την απόκτησή τους. Εάν δεν υπάρξουν προβλήματα με τα δικαστήρια ή δεν προκύψει κάτι στην πορεία, ευελπιστούμε και θα κινούμαστε προς την κατεύθυνση άμεσα, σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα, να έχουμε καθορισμό τιμής, να έχει τελειώσει το διαδικαστικό. Πιστεύω ότι έτσι όπως έχουν εξελιχθεί τα πράγματα, να σας ενημερώσω ότι αυτοί οι χαρακτηρισμοί, αυτές στην ουσία οι δεσμεύσεις των ακινήτων, είναι δεσμεύσεις οι οποίες κρατούν χρόνια. Είναι και για τους ιδιοκτήτες μία ευκαιρία αυτή τη στιγμή να αξιοποιήσουν το ακίνητό τους. Είναι ακίνητα τα οποία είναι αναξιοποιητά, είναι ακίνητα για τα οποία οι άνθρωποι επιβαρύνονται με ένφια κτλ. Είναι μία διέξοδος και για εκείνους να τελειώσει αυτή η ιστορία που έχει τραβήξει χρόνια με τις ιδιοκτησίες τους. Κύριε Τσίτσο, το ανέφερα και προηγουμένως, είναι η συνολική έκταση του ακινήτου είναι 3 στρέμματα, 3.253 και υπενθυμίζω, όπως ανέφερα και στην τοποθέτησή μου, ότι ήδη ο Δήμος έχει αποκτήσει στο παρελθόν ακίνητο, έχει αγοράσει ακίνητο που συνολικά η συνολική έκταση του ακινήτου με αυτό που ήδη έχει ο Δήμος είναι στα 4,5 στρέμματα, 4,7 στρέμματα. Ευχαριστώ. Κύριε Αντιδήμαρχε, μου επιτρέπετε κύριε Πρόεδρε. Μισό λεπτάκι αγαπητέ συναδέλφε, μισό λεπτάκι. Ελάτε. Σας ευχαριστώ και πάλι. Κύριε Αντιδήμαρχε, και ευελπιστούμε ότι θα γίνουν έτσι. Αν οι ιδιοκτήτες προσφύγουν στα δικαστήρια, πόσο χρονικό διάστημα πιστεύετε κατά τη γνώμη σας ότι θα κρατήσει αυτή η ιστορία για να μπορέσει να τα αποκτήσει ο Δήμος? Ευχαριστώ. Ελάτε κύριε Αντιδήμαρχε. Ναι, λοιπόν. Εάν η τιμή η οποία θα βγάλει το δικαστήριο, γιατί η τιμή θα καθοριστεί δικαστικά, εάν η τιμή δεν ικανοποιεί τους ιδιοκτήτες και έχουμε από μέρους τους δικαστικά αφισβήτηση της τιμής, νομίζω και ότι και ο πιο έμπειρος δικηγόρος δεν θα μπορούσε να σας απαντήσει τον χρόνο που αυτή η ιστορία μπορεί να τελειώσει.
Επαναλαμβάνω όμως αυτό που είπα προηγουμένως, ότι από μέρους μας και έχουμε τα όπλα να το πετύχουμε, από μέρους μας γίνονται προσπάθειες αυτή η ιστορία να τελειώσει όσο το δυνατόν γρηγορότερα. Να συμπτύξουμε τις προθεσμίες, τις ημερομηνίες και να έχουμε πολύ σύντομα την απόκτηση αυτών των ακινήτων. Επιτρέψτε μου όμως, ξεκινάμε μία διαδικασία η οποία είναι ιδιαίτερα σημαντική για το Δήμο μας, ιδιαίτερα σημαντική. Σας ανέφερα ότι με την απόκτηση μια σειράς ακινήτων, αυτά που δρομολογούνται, λύνουμε προβλήματα, δημιουργούμε χώρους πρασίνου, νέους χώρους πρασίνου, νέους κοινόχρησους χώρους, νέους χώρους στάθμευσης. Θα έλεγα λοιπόν, σε αυτό το ξεκίνημα που γίνεται, που έχει προοπτικές για την πόλη, να μην είμαστε απεσιόδοξοι. Να είμαστε αισιόδοξοι, να αισιοδοξούμε ότι πολύ σύντομα θετική ενέργεια. Ξέρετε, πολλές φορές η θετική ενέργεια έχει και τα επιθυμητά αποτελέσματα. Εγώ είμαι αισιόδοξος ότι μπορούμε σε σύντομο χρονικό διάστημα να έχουμε κλείσει με όλες τις ιστορίες των απαλωτριώσεων. Ευχαριστώ. Κύριε Αντιδήμαρχε, μου κλέψατε θετική ενέργεια. Πήγα να πω λοιπόν αυτό που κρατάμε είναι θετική ενέργεια και με προκαταβάλλατε. Λοιπόν, θετική ενέργεια λοιπόν, συνάδελφοι. Τοποθετήσεις. Κύριε Τσουκαλάκη, θα ζητήσω το λόγο. Δεν ξέρω, είσαστε εδώ. Συμφωνούμε. Συμφωνείτε λοιπόν, ωραία. Ο κύριος Τσίτσος είχα δει, ο κύριος Κόνστας. Τώρα δεν σας βλέπω. Ο κύριος Κόνστας θέλει τοποθέτηση. Για κάποιο λόγο ο κύριος Κόνστας δεν είναι. Τον κύριο Αλεξανδρόπουλο βλέπω. Όπως έλεγε, κύριε Αλεξανδρόπουλο, εσείς να τοποθετηθείτε για το συνδυασμό σας. Είμαστε υπέρ, κύριε Πρόεδρε, είμαστε υπέρ. Ωραία. Είμαι υποχρεωμένος να ρωτήσω. Λοιπόν, ο κύριος Τσίτσος, παρακαλώ. Κύριε Πρόεδρε, συμφωνούμε, δεν έχω με αντίρρηση. Ωραία. Ο κύριος Καρποδίνης. Εμείς, κύριε Πρόεδρε, το μόνο να τονίσουμε είναι ότι επιθυμούμε πάρα πολύ την διάσωση και την ανάδειξη του πηγαδιού, έτσι. Το θεωρούμε και εμείς πολύ σημαντικό ζήτημα. Ωραία. Άρα, λοιπόν, ομόφωνα στο σημείο αυτό να σας ενημερώσω ότι είναι μαζί μας και ψηφίζει και ο Πρόεδρος του τοπικού, κύριος Ιωάννης Γιαννίκος. Κύριε Πρόεδρε. Κύριε Μαυρογιάννη, ελάτε ως ηγετής να κλείσετε. Θα ήθελα καταρχήν να ευχαριστήσω όλους τους συναδέλφους, όλες τις πτέρυγες του Δημοτικού Συμβουλίου, γιατί θεωρώ ότι είναι από τα κρίσιμα θέματα που συζητάμε σήμερα και θα συζητήσουμε και τις επόμενες ημέρες με τις άλλες απολωτριώσεις. Θα ήθελα να τους ευχαριστήσω για την θετική ψήφο όλων. Θα ήθελα να διαβεβαιώσω τον κύριο Καρποδίνη ότι ήδη για το πηγάδι, επειδή έχει ιδιαίτερη αξία πράγματι, έχουν γίνει ήδη προσπάθειες για την διάσωσή του και ήδη επειδή το πρακτικό της πολεοδομίας των υπηρεσιακών παραγόντων μίλαγε για την ότι θα έπρεπε το πηγάδι να είχε σκεπαστεί, να είχε μπαζωθεί και δεν επιτρέψαμε να μπαζωθεί το πηγάδι, θέλουμε να το διασώσουμε το πηγάδι. Ήδη έχω κληθεί για την πρώτη κατάθεση ως κατηγορούμενου για το γεγονός ότι δεν επιτρέψαμε να μπαζωθεί το πηγάδι. Να είστε σίγουρος ότι δεν υπάρχει περίπτωση, το πηγάδι θα αναδειχθεί όποιο κόστος και αν έχει αυτό. Ευχαριστώ πολύ. Ωραία. Λοιπόν, μετά και την έτσι επισήμανση του κυρίου Αντιδημάρχου για τα πρακτικά, αγαπητοί συνάδελφοι, για το πρώτο θέμα ψηφίζουμε ομόφωνα. Δεύτερο θέμα της ημερήσιας διάταξης, λήψη απόφασης για την παράταση κατασκευής του έργου αντικατάσταση πλαστικού τάπητα βοηθητικού γηπέδου στο όμικρον ΤΑΠ 258 του Δήμου Ελευσίνα στο νομό Αττικής. Μετά και την εισήγηση που σας έχει σταλεί, παρακαλώ, κύριε Αντιδήμαρχε, έχουμε να προσθέσουμε κάτι. Ένα διευκρινιστικό λιγάκι. Παρακαλώ, ελάτε. Στην εισήγηση 28ου υπογράφτηκε η σύμβαση με τον ανάδοχο μετά την διαγωνιστική διαδικασία. Επειδή φιλοξενούνται κάποιες
ομάδες και κάνουν προπονήσεις εκεί και για ακαδημίες και τα λοιπά. Ζητήθηκε από τις ομάδες και μάλιστα το έργο θα ξεκίναγε στις αρχές των ακαδημιών. Αν θα μπορούσε το έργο να πάει λίγο πιο πίσω, να πέσει στις αργίες των γιορτών των Χριστουγέννων, έτσι ώστε να μην χαθεί αυτή η δυνατότητα για τα παιδιά. Πράγματι ήρθαμε σε επαφή με τον ανάδοχο, ζητήσαμε να πάμε πιο πίσω την έναρξη των εργασιών. Λόγω του γεγονότος ότι έχουν κλείσει τα στάδια, ήταν ευκαιρία να ξεκινήσει το έργο. Επειδή όμως ο συμβατικός χρόνος περάτωσης του έργου ήταν τρίμηνος στην αρχή, πρέπει να τον παρατείνουμε, γιατί δεν είχαν γίνει εργασίες από τον Αύγουστο μέχρι και σήμερα. Ήδη έχουν ξεκινήσει οι εργασίες, να ενημερώσω, στο γήπεδο, και γι' αυτό το λόγο προκύπτει και η ανάγκη παράτασης του έργου για τρεις μήνες και να πάει μέχρι τον δεύτερο του 21. Ευχαριστώ. Ωραία. Ερωτήσεις. Τοποθετήσεις. Για το δεύτερο θέμα της ημερήσιας διάταξης ψηφίζουμε ομόφωνα. Το τρίτο θέμα της ημερήσιας διάταξης, έγκριση πρωτοκόλλου οριστικής παραλαβής του έργου ανάπλαση δημοτικού κημητηρίου. Σχετική εισήγηση σας έχει σταλεί. Κύριε Αντιδήμαρχε, αν έχετε να προσθέσετε κάτι. Όχι, κύριε Πρόεδρε. Ωραία, όπως η εισήγηση λοιπόν. Παρακαλώ ερωτήσεις. Τοποθετήσεις. Υπέρ. Παρακαλώ. Υπέρ. Ναι, ωραία. Θεωρώ ότι η σιωπή είναι θετική. Τέταρτο θέμα της ημερήσιας διάταξης, καθορισμός αμοιβής της δικηγόρου Ελισάβετ Παραστατίδη για την άσκηση έφεσης κατά της 15.321 απόφασης του Τρουμελούς Διοικητικού Πρωτοδικείου Αθηνών σχετικά με την πράξη 85-29 του 17 προσφυγή, την οποία άσκησε η Μαρία Κριάδα κατά του Δήμου Ελευσίνας. Αγαπητοί συνάδελφοι, ερωτήσεις. Τοποθετήσεις. Για το τέταρτο θέμα της ημερήσιας διάταξης ψηφίζουμε ομόφωνα. Το πέμπτο θέμα της ημερήσιας διάταξης, ορισμός εκπροσώπων και αναπληρωτών αυτών για τη συγκρότηση γνωμοδοτικής επιτροπής για θέματα ανέλκυσης, απομάκρυνσης ή εξουδετέρωσης ναυαγίων ή πλοίων, τα οποία βρίσκονται έξω από την θαλάσσια ζώνη αρμοδιότητας του Οργανισμού Λιμένος Ελευσίνος, ανώνυμη εταιρεία για το έτος 2021. Σύμφωνα με την προηγούμενη απόφαση, είχαμε ορίσει ως το Δημοτικό Σύμβουλο λοιπόν τον κύριο Δημήτριο Παπαγιάνναρο, με αναπληρωτή το Δημοτικό Σύμβουλο τον κύριο Δημήτριο Λιάσκο. Κύριε Δήμαρχε, η εισήγηση της Δημοτικής Αρχής, μπορείτε να μας την επιβεβαιώσετε αν είναι η ίδια ή αλλάζει? Ακριβώς η ίδια είναι η εισήγηση. Επικαιροποιείται δηλαδή η προηγούμενη με τις δύο. Ωραία, άρα λοιπόν η εισήγηση της Δημοτικής Αρχής λοιπόν, για να την καταγράψω για τα πρακτικά, είναι για το έτος 2021 να συμμετέχουν ως τακτικό μέλος ο Αντιδήμαρχος ο κύριος Δημήτριος Παπαγιάνναρος με αντιπληρωματικό τον Αντιδήμαρχο τον κύριο Δημήτριο Λιάσκο. Ερωτήσεις. Κύριε Πρόεδρε, να ρωτήσω κάτι. Ό,τι θέλετε, παρακαλώ. Σας ευχαριστώ, είστε πολύ άψογος απέναντί μου σήμερα κύριε Πρόεδρε και σας ευχαριστώ. Εκεί χρειάζεται ωράριο 7-3 ή όταν συνεδριάζει η Επιτροπή θα πρέπει να είναι οι συνάδελφοι? Γιατί και κάποιοι συνάδελφοι είναι πολυθεσίτες, θα μπορούν να τα απεξέλθουν. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Προφανώς η ερώτηση δεν τίθεται σε μένα, έτσι δεν είναι, συνάδελφε? Λοιπόν, δεν νομίζω, είναι ρητορικό το όταν ρωτάμε κάτι, δεν απευθυνόμαστε σε εσάς. Απευθυνόμαστε στον πρόεδρο και μήπως πάρουμε καμιά απάντηση. Ωραία. Ισκεί
3 ή όχι. Ευχαριστώ. Υπάρχει λοιπόν απάντηση στην ερώτηση του κύριου συνάδελφου. Λοιπόν, για το πέμπτο θέμα της ημερήσιας διάταξης, τοποθετήσεις μάλλον. Έκλεισε ο κύριος των ερωτημάτων, τοποθετήσεις. Για το πέμπτο θέμα της ημερήσιας... Ψηφίζω, κύριε Πρόεδρε. Ψηφίζω. Ωραία. Για το πέμπτο θέμα της ημερήσιας διάταξης ψηφίζουμε ομόφωνα. Το έκτο θέμα της ημερήσιας διάταξης επί αιτήματος λαογραφικού και πολιτιστικού συλλόγου η Μαγούλα για παραχώρηση χώρου. Η εισήγηση νομίζω είναι αναλυτική. Έχει σταλεί στα email σας. Παρακαλώ ερωτήσεις. Ναι, μπορεί. Ποιος εισηγείται από τη Δημοτική Αρχή το θέμα αυτό, εγώ θέλω να ρωτήσω. Νομίζω ο καθήλυνα αρμόδιος και χωρικός ο κύριος Μενέλαος Μίχας. Μπορεί να μας πει λίγα λόγια, είναι νεοσύστατος ο σύλλογος αυτός. Ωραία. Μισό λεπτάκι, γιατί βλέπω έχει ζητήσει και η συνάδελφος η κυρία Οικονόμου να βάλουμε τα ερωτήματα και να έρθει να απαντήσει ο αντιδήμαρχος συνολικά. Το ερώτημά σας λοιπόν, κύριε Τσουκαλά, άμα θέλετε, γιατί σας διέκοψα. Το ερώτημα είναι ένας νεοσύστατος σύλλογος. Αυτός τι ακριβώς είναι, ποιο είναι το περιεχόμενο του συλλόγου, ποιες είναι οι επιδιώξεις του. Να βοηθήσω λίγο, υπάρχει το καταστατικό σας, το έχουμε βάλει νομίζω. Ωραία, θα απαντήσει και ο αντιδήμαρχος. Κυρία Οικονόμου, παρακαλώ, ελάτε. Ναι, κύριε Πρόεδρε, το καταστατικό δεν μας το έχετε στείλει. Πάλι η εισήγηση είναι ελλιπής. Έχει σταλεί μόνο η αίτηση του συλλόγου, δεν έχει σταλεί το καταστατικό του συλλόγου. Ευχαριστώ. Αυτό ήθελα να ρωτήσω, για ποιο λόγο πάλι δεν έχει σταλεί το καταστατικό. Ευχαριστώ. Λοιπόν, ναι, να το δω κύριε Οικονόμου, να το δω αν έχει σταλεί το καταστατικό. Θα σας το στείλω. Ωραία. Κύριος Αλεξανδρόπουλος, παρακαλώ. Κύριε Πρόεδρε, ισχύει αυτό που λέει. Δεν έχει σταλθεί. Έχει σταλθεί μονάχα δύο χαρτιά έχουμε στα χέρια μας. Είναι αυτό που έχει ζητήσει το αίτημα δηλαδή, του Συλλόγου και αυτό που εισηγείται ο κύριος Μίχας. Εγώ τώρα δεν ξέρω, επειδή θα κάνω και μία τοποθέτηση μικρή. Να το μετά, πούμε μετά, κύριε Αλεξανδρόπουλε, μετά. Εσύ. Να βοηθήσουμε λίγο, θα σας δώσω το χρόνο μετά όσο θέλετε να κάνετε οποιαδήποτε τοποθέτηση θέλετε. Ερώτημα, αν ολοκληρώσατε το ερώτημά σας. Δεν σας ακούω. Ναι, μ' ακούτε. Τώρα ναι, για έλατε. Ναι, είναι μία τοποθέτηση και το ερώτημα θα το βάλω μαζί. Τοποθέτηση, σας ξαναλέω και πάλι, θα κλείσουμε τα ερωτήματα, θα απαντηθούν τα ερωτήματα και θα έρθουμε για την τοποθέτηση. Σε δεύτερο χρόνο. Εντάξει, ευχαριστώ. Έχει σχέση η τοποθέτηση με το ερώτημα, δηλαδή δεν μπορώ να το αποσυσχετήσω. Δεν είναι τίποτα, 10 σειρές είναι. Ελάτε. Ωραία, να τα πούμε όλα μαζί λοιπόν. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, με αφορμή το αίτημα αυτού του συλλόγου, που εντάξει εμείς δεν έχουμε αντίρρηση ας πούμε, άσχετα με το καταστατικό, μπορεί να μην το έχουμε διαβάσει κτλ. Αλλά αφού έχει σχέση με πολιτιστικά και όλα αυτά που γράφηκε στην εισήγησή του, στο αίτημά του, δεν έχουμε αντίρρηση. Στην Ελευσίνα όμως και στη Μαγούλα μπορεί να υπάρχουν και άλλοι σύλλογοι που δεν έχουν στέγη. Είτε λόγω του ότι δεν τους έχει παρασχεθεί από τον Δήμο, είτε δεν υπάρχει οικονομική δυνατότητα. Ιδιαίτερα τώρα σε αυτές τις δύσκολες συνθήκες και κορονοϊός και όλες αυτές τις οικονομικές καταστάσεις που ζούμε. Σε αυτούς τους συλλόγους το μεγαλύτερο κόστος, και το ξέρω από την Επιτροπή Ειρήνης και από άλλους συλλόγους που έχω ασχοληθεί, είναι το ενίκιο, το οποίο δεν μπορούμε να το βάλουμε ας πούμε, στην επιδότηση του Δήμου. Άρα λοιπόν το ενίκιο είναι και το κόστος στο οποίο επιβαρύνονται τα μέλη των συλλόγων. Ανάμεσα στους συλλόγους αυτούς που όπως λέω και προηγούμενα είναι το Πολοποννησίων, το Δεκανησίων, Σύλλογος Γυναικών, Επιτροπή Ειρήνης, Ρωμανιώτες, ΠΑΕ, Αλευσίνας και άλλοι που μπορεί να μην θυμάμαι. Ιδιαίτερα για την ΠΑΕ που έχει να κάνει με ένα πολύ σημαντικό κομμάτι της ιστορίας, δηλαδή την αντίσταση στην περιοχή μας και όπου υπάρχει ένα σημαντικό αρχείο το οποίο θα μπορούσε να το επισκέπτεται ο κόσμος και τα σχολεία για να κάνουν κάποια ενημέρωση. Θα θέλαμε λοιπόν, στο ερώτημα τώρα το σκέλος, έτσι,
Τι σκοπεύετε να κάνετε σαν Δημοτική Αρχή με το θέμα αυτό, δηλαδή τη στέγαση και των υπολείπων συλλόγων, πολιτιστικών ακόμα και αθλητικών που μπορούν να έχουν αντίστοιχο πρόβλημα, ιδιαίτερα της ΠΑΕΑ, και ποια είναι τα σχέδιά σας και εν ώψη της πολιτιστικής πρωτεύουσας. Αυτό, ευχαριστώ. Ωραία, ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, πριν δώσω το λόγο στον αρμόδιο αντιδήμαρχο να απαντήσει, και δοθέσει σε ευκαιρία ότι όντως δεν έχει επισυναφεί το καταστατικό, γιατί από ό,τι βλέπω είναι πολυσέλιδο και ογκώδης. Θα μου δώσετε λίγο το χρόνο να σας διαβάσω το σκοπό. Στο σημείο αυτό, εάν συνάδελφοι κριθεί ότι έχετε απορίες και θέλετε να διαβάσετε λοιπόν το καταστατικό, θα αναβάλω λοιπόν το θέμα και θα έρθει λοιπόν σε επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο, έτσι για να έχετε πλήρη ενημέρωση, θα κριθεί από εσάς. Παρακαλώ. Πολύ σωστά τοποθετηθήκατε, παρόλο που δεν πρόλαβα να τοποθετηθώ. Από τη στιγμή που δεν υπάρχουν το καταστατικό για να δουν οι συνάδελφοι του σκοπό, που αποτελεί και ουσιαστικά την εισήγηση, γιατί με αυτόν τον τρόπο κατευθύνεται ο αρμόδιος αντιδήμαρχος προκειμένου να κάνει την εισήγηση αυτή, νομίζω ότι το θέμα πρέπει να αναβληθεί και να τεθεί στο αμέσως επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο στη διαδικασία με αποστολή του καταστατικού προηγουμένως. Θεωρώ ότι είναι κρίσιμο αυτό και νομίζω ότι μπορεί να γίνει. Παρακαλώ, κύριο Τσίτσο. Ακούσατε, κύριε Πρόεδρε. Ένα, σας άκουσα, κύριε Δήμαρχε, σας άκουσα. Ωραία, Τσίτσο. Κύριε Πρόεδρε, και επιβεβαιώνω και εγώ ότι δεν μου έχει σταλεί το καταστατικό. Δεν χρειάζεται να επιβεβαιώσω, το έχω επιβεβαιώσει ήδη εγώ, συνάδελφα. Παρακαλώ, ελάτε. Θέλω να επισημάνω ότι δεν είναι μόνο ο σκοπός, είναι και διάφορα άλλα διαδικαστικά θέματα. Συμφωνώ με την άποψη του Δημάρχου. Ωραία, λοιπόν. Το έκτο θέμα λοιπόν της ημερήσιας διάταξης, αγαπητοί συνάδελφοι, αναβάλλεται για επόμενο συμβούλιο. Το 7ο και τελευταίο θέμα της ημερήσιας διάταξης, επί αιτήματος δημοτικής μονοπρόσωπης ανωνύμου εταιρείας πολιτιστικής πρωτεύουσας Ελευσίνα Έλευσης 2021, ανώνυμος εταιρεία, για παραχώρηση χρήσης της κύριας αίθουσας του κτηρίου της Ελεουργικής. Η εισήγηση είναι στα email σας. Παρακαλώ, ερωτήσεις. Βοηθήστε με λίγο, κατεβάστε λίγο, δεν ξέρω αν ισχύουν. Ο κύριος Μαυρογιάννης έχει ένδειξη ότι θέλει να μιλήσει. Η κυρία Οικονόμου, ο κύριος Τσουκαλάς, ο κύριος Καρποδίνης. Αν δεν ισχύουν, παρακαλώ, κατεβάστε τις ενδείξεις. Προφανώς. Λοιπόν, έλατε, ο κύριος Τσουκαλάς. Ωραία. Ο κύριος Τσουκαλάς, λοιπόν, όχι. Ο κύριος Καρποδίνη, ο κύριος Τσίτσος θέλει να τοποθετηθεί, παρακαλώ. Κύριε Τσίτσο. Κύριε Πρόεδρε, θα υποβάλουμε ερωτήσεις πρώτα και μετά τοποθετήσεις. Πώς θα γίνει το διαδικαστικό? Στο 7ο θέμα της ημερήσιας διάταξης, επί αιτήματος δημοτικής μονοπρόσωπης, ερωτήσεις, παρακαλώ. Θέλω να ρωτήσω πόσα άτομα περίπου θα είναι στη διαδικασία που ζητάει η Ελευσίνα 2021 για να δυσκολευθεί η αίθουσα αυτή, και αν έχει ερευνηθεί η ύπαρξη άλλων χώρων που θα μπορούσαν να κάνουν, ας πούμε, το εργατικό κέντρο. Λέω ένα παράδειγμα. Ευχαριστώ. Νομίζω, λοιπόν, αρμόδιος για να απαντήσει ο Αντιδήμαρχος Πολιτιστικής, σε δεύτερο χρόνο, εφόσον κλείσει ο κύκλος των ερωτήσεων. Ο κύριος Καρποδίνης έχει ερώτηση. Ναι. Ελάτε, κύριε Καρποδίνη. Θα ήθελα να ρωτήσω αν υπάρχει μέσα στις προθέσεις κάποιου, τέλος πάντων, να κληθούν αυτοί οι άνθρωποι και στο Δημοτικό Συμβούλιο. Σε λίγο θα κλείσουμε χρόνο από την αλλαγή και του Διοικητικού Συμβουλίου, αν δεν κλείσαμε ήδη, και του Διοικητικού Συμβουλίου και του Καλλιτεχνικού Διευθυντή. Εντάξει, καλό είναι να μιλάνε και στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, αλλά κάποια στιγμή καλό είναι να έρθουν και στο Δημοτικό Συμβούλιο. Δεν τρώμε ανθρώπους. Μια ενημέρωση θέλουμε. Νομίζω θα μας απαντήσει και ο αρμόδιος αντιδήμαρχος. Θεωρώ όμως ότι θα έρθουν και θεσμικά όσο οφείλουν και στο Δημοτικό Συμβούλιο για σχετική ενημέρωση, αλλά μην προτρέχω. Λοιπόν, νομίζω δεν υπάρχει άλλος συνάδελφος για ερώτηση. Κύριος Λιάσκος, παρακαλώ. Κύριε Πρόεδρε,
Όσο αφορά, ξεκινώντας από τον κύριο Καρπουδίνη, ήθελα να σας πω ότι προηγήθηκε στη σημερινή συνεδρίαση πολιτιστικής. Ένα από τα θέματα που τέθηκαν ήταν εάν να έρθουν στο Δημοτικό Συμβούλιο να συζητήσουν. Πραγματικά θα έρθουν αρχές του Δεκέμβρη να μιλήσουν, να μιλήσει ο κύριος Μαρμαρινός, να ενημερώσει για το πρόγραμμα του 20 και γενικά για τη συνέντευξη του τύπου. Τώρα όσο αφορά αυτό που είπε ο κύριος Τσίτσος, επί τούτου επιλέχθηκε η Ελλουργική, διότι είναι ένας χώρος ο οποίος είναι ανοιχτός για το λόγο συνθήκων COVID, θα είναι όσο δυνατόν λιγότερα και τα αναγκαία άτομα που θα παραβρίσκονται εκεί, θα κρατηθούν όλα τα μέτρα και είναι ένας χώρος πραγματικά σημαντικός για την πολιτιστική και σηματοδοτεί η συνέντευξη τύπου σε αυτόν τον χώρο, σηματοδοτεί την ανάγκη της χρήσης της Ελλουργικής από την πολιτιστική. Ευχαριστώ. Πόσα άτομα, κύριε Λιάσκο, πόσα, δεν μας λέτε. Γιατί θα μπορούσατε να πάτε στο εργατικό κέντρο. Πάτε κάτω από τη στέγη για μια άτομα να κάνετε τη συνέντευξη τύπου, το έχετε καταλάβει. Κύριε Τσίτσο, θα έρθει η σας παρακαλώ, σας παρακαλώ, κύριε Λιάσκο, μισό λεπτάκι, να υπάρχει μια διακοπή λίγο στη ροή. Κύριε συνάδελφε, θα σας παρακαλέσω πάρα πολύ να σας δίνω λίγο το λόγο εγώ, μην το χάσουμε τώρα στο τέλος, για να μπορούν και αυτοί που μας παρακολουθούν να έχουν μια συνέχεια στη σκέψη τους. Βάλτε τις ερωτήσεις σας, κύριε Τσίτσο. Κύριε Πρόεδρε, ρώτησα πόσα άτομα θα παρευρίσκονται εκεί, διότι έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία. Η εισήγηση, να σας βοηθήσω. Κατανοητό, συνάδελφε, κατανοητό. Η εισήγηση λοιπόν, και δεν ξέρω αν είσαι θεσμό ο αντίρρημο να απαντήσει αριθμητικό πόσοι θα είναι, 5-10. Λέει στον χώρο θα παρευρίσκονται μόνο στελέχη τη εταιρεία, καθώ και το απαραίτητο προσωπικό αναδόχων που θα παρέχουν υπηρεσίε βιντεοσκόπηση, φωτογράφηση και οπτικοακουστικού εξοπλισμού. Η χρήση των χώρων θα γίνει με βάση του ισχύοντο κανονισμού σε σχέση με τον COVID-19. Θεωρώ λοιπόν ότι η εισήγηση μιλάει για πολύ λίγα μέλη αριθμητικώς. Ελάτε κύριε Λιάσκο όμως, αν έχετε κάτι παραπάνω. Όπως είπατε κύριε Πρόεδρε, θα είναι τα απολύτως αναγκαία άτομα. Είναι ένας ανοιχτός χώρος, είναι το γήπεδο του μπάσκετ εκεί πέρα μέσα στην Λειτουργική. Θα χρησιμοποιηθεί και ο άλλος μεγάλος χώρος Λειτουργικής προκειμένου να διαμοιραστούν τα άτομα, να κινούνται ελεύθερα σύμφωνα με τους κανόνες του COVID και υγιεινής. Γι' αυτό προτιμήθηκε αυτός ο χώρος, για δύο λόγους. Ένας, ότι είναι μεγαλύτερος από το εργατικό κέντρο και κυρίως και περισσότερο, διότι σηματοδοτεί την ανάγκη αυτού του χώρου για την Ελλουργική, για την πολιτιστική. Εξάλλου, πριν τη συνέντευξη τύπου, θα έρθουν στο Δημοτικό Συμβούλιο να ενημερώσουν και, να σας, και για τη συνέντευξη, αλλά και οποιασδήποτε άλλες ερωτήσεις να τους κάνετε. Ωραία, ωραία, σαφέστατος. Παρακαλώ τοποθετήσεις. Ο κύριος Καρποδίνης έχει ζητήσει, ο κύριος Τσίτσος. Λοιπόν, προηγείται ο κύριος Τσίτσος. Ελάτε κύριε Τσίτσο. Κύριε Πρόεδρε, έχουμε αναρτήσει στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης το εξής κείμενο. Έχουμε πολλές φορές, σας το διαβάζω για τα πρακτικά. Έχουμε πολλές φορές αναφερθεί στις στέγες αμοιάντου της Ελλουργικής. Μεγάλη και σπουδαία κληρονομιά του παρελθόντος. Έχουμε με επιτάσει το ζητήσει να ξεκινήσουν οι διαδικασίες για την απομάκρυνση του. Από την πλευρά της διοίκησης του Δήμου μέχρι στιγμής δεν έχουμε πάρει κάποια θετική απάντηση. Ο αμίαντος έχει χαρακτηριστεί επισήμως ως καρκινογόνο υλικό όταν αναπνευστεί ή καταποθεί. Δυστυχώς για εμάς ο αμίαντος στις παλαιές στέγες παρουσιάζει φθορές και ίνες του μπορούν εύκολα να μεταφερθούν με τον αέρα. Είχαμε μια ελπίδα. Μήπως λόγω της πολιτιστικής πρωτεύουσας ξεκινήσει και η απομάκρυνση του καρκινογόνου υλικού. Απογοητευόμαστε όμως σκληρά και το διαπιστώνουμε, κύριε Δήμαρχε, και από την άποψη αυτή τη στιγμή από τη θέση του Αντιδημάρχου Πολιτισμού. Απογοητευόμαστε λοιπόν σκληρά, διότι η Ελευσής 2021 ΑΕ ζητά το Δημοτικό Συμβούλιο για εκδήλωσή της στην παραχώρηση της κύριας Έδωσας Ελλουργικής. Ο αμίαντος λοιπόν θα αποτελεί από ό,τι φαίνεται και χαρακτηριστικό πολιτιστικό δεδομένο της πόλης μας, έτσι για να δείχνει την υποβάθμισή της. Θα τολμήσει η κυρία Διευθύνουσα Σύμβουλος να ενημερώσει τους καλεσμένους της για τον αμίαντο που υπάρχει στην αίθουσα? Το Γραφείο Περιβάλλοντος του Δήμου τι κάνει? Όχι μόνο στον 1,5 χρόνο που είναι η νέα Δημοτική Αρχή, αλλά και στα προηγούμενα χρόνια. Γιατί δεν πράττει τα δέοντα?
δεν έχουμε υποδείξει να κάνει την ανάλογη σήμανση στους χώρους. Τι συμβαίνει και δεν την υλοποιεί? Τονίσαμε σε προηγούμενες συνεδριάσεις του Δημοτικού Συμβουλίου και υποχρέωση του αμοιάδου στα ελληνικά στρατόπεδα. Παρακαλούμε λοιπόν τη σύμβουλη πλειοψηφία να φροντίσετε ώστε η πόλη να απαλλαγεί από τον αμοιάδο. Θα προσθέσω και το κείμενο στο γραφείο οργάνων να αποτελέσει ένα από τους πρώτων πρακτικών της σημερινής συνεδρίας. Κλείστε σας παρακαλώ μισό λεπτό και κύριε συνάδελφε, μισό λεπτό. Κλείστε σας παρακαλώ πολύ τα μικρόφωνα σας. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Κύριε Δήμαρχε, κλείστε αν θέλετε το μικρόφωνο σας. Λοιπόν, μετά και την τοποθέτηση του συναδέλφου, λοιπόν, για το 7ο θέμα, νομίζω, συναδέλφε, πέρα από τις παρατηρήσεις που βάλατε, δεν εκφράσατε αρνητική άποψη για την αρνητική ψήφο, τέλος πάντων. Αυτό αντιληφθήκα. Εμείς τονίσαμε αυτά που έπρεπε, από εκεί και πέρα οι ευθύνες στην πολιτιστική. Σαφέστατος. Σαφέστατος. Δεν έχουμε λόγο να μην δεχθούμε το να γίνουν οι δηλώσεις εκεί. Σαφέστατος. Ευχαριστούμε πολύ. Ο κύριος Τατάκης, ο πρόεδρος της ΚΕΔΑ, έχει ζητήσει το λόγο. Παρακαλώ. Καλησπέρα σας, κύριε Πρόεδρε. Καλησπέρα, αγαπητοί συνάδελφοι. Κύριε Πρόεδρε, θεωρώ ότι με βάση το σκεπτικό παραχώρησης δημόσιων χώρων εκ μέρους του Δήμου Ελευσίνας, εξυπακούεται ότι και η παραχώρηση αυτή θα είναι σύνομη με τις ισχύουσες διατάξεις για τον COVID-19. Ή τη συνεπάγεται ότι όσοι και αν είναι οι συμμετέχοντες που απαιτείται δεν θα ξεπερνάνε τους 9, διότι δεν ορίζεται με σαφήνεια ο ρυθμός. Ευχαριστώ πολύ. Νομίζω, κύριε Πρόεδρε, μετά και την παρατήρησή σας, γίνεται αναφορά και λόγος ότι η χρήση των χώρων θα γίνει με βάση τους ισχύοντες κανονισμούς σε σχέση με τον COVID-19. Λοιπόν, μετά και τις έτσι, παρατηρήσεις των συναδέλφων, το 7ο θέμα της ημερήσιας διάταξης ψηφίζεται ομόφωνα. Αγαπητοί συνάδελφοι, εσείς ολοκληρώσαμε την 30η τακτική διαδικτυακή μας συνεδρίαση. Σας ευχαριστώ θερμά για την συμβολή σας. Να σας ευχηθώ καλό βράδυ. Υγεία σε εσάς και στις οικογένειές σας. Καληνύχτα σας. Καληνύχτα σας, κύριε Πρόεδρε. Πολύ καληνύχτα σε όλους.